Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε σε μία ακόμη εκπομπή Δεύτερη Ματιά. Όπως κάθε Παρασκευή βράδυ, έτσι και απόψε είμαστε και πάλι μαζί αμέσως μετά το κεντρικό δελτίο ειδήσεων του Αχελού. Απόψινό θέμα συζήτησης: τα προβλήματα στους τοπικούς οργανισμούς εγγύων βελτιώσεων. Οι ΤΟΕΒ, κρίσιμοι οργανισμοί για τον πρωτογενή τομέα, διαχειρίζονται τα ζητήματα που έχουν να κάνουν με την άρδευση, με την διαχείριση των νερών και θα συζητήσουμε κατά τη διάρκεια της απόψινής συζήτησης και για τα οικονομικά ζητήματα και για τα ζητήματα που αφορούν τις υποδομές, καθώς επίσης και για την ενεργειακή αυτονομία των τοπικών οργανισμών εγγύων βελτιώσεων. Καλεσμένοι στο στούντιο του Αχελού, ο κύριος Κώστας Καραδήμας, πρόεδρος των ΤΟΕΒ Μεσολογγίου. Καλησπέρα, κύριε Καραδήμα. Καλησπέρα, κύριε. Καλησπέρα και στους θεατές σας. Και ο κύριος Επαμεινώντας Γιαννέλος, πρόεδρος του ΤΟΕΒ Παμφίας. Καλησπέρα, κύριε Γιαννέλου. Καλησπέρα σας, κύριε Κούτσικε. Καλησπέρα σε όλο το πάνελ. Καλησπέρα στους τηλεθεατές σας. Στη διάθεσή σας. Κατά τη διάρκεια της εκπομπής θα έχουμε και παρεμβάσεις από αρμόδιους σχετικά με το ζήτημα των τοπικών οργανισμών εγγύων βελτιώσεων, προκειμένου να συζητήσουμε μαζί τους διάφορα θέματα. Να ξεκινήσω λοιπόν τη συζήτησή μας πρώτα με τον κύριο Καραδήμα. Δώστε μας μια εικόνα, κύριε Καραδήμα, πού βρισκόμαστε σε ό,τι αφορά την λειτουργία των ΤΟΕΒ, λίγο πριν ξεκινήσει μια ακόμη έτσι καλλιεργητική περίοδος. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Ξεκινάμε με δυσκολίες και με μεγάλα εμπόδια. Η κάτω πεδιάδα Αχελός, το νομό του Λακαρανιάς, αλλά και όσοι αντιλιοστάσεις και ΤΟΕΒ έχουν άντληση με ηλεκτρική ενέργεια, αντιμετωπίζουν ένα πρόβλημα που προέκυψε χθες το βράδυ, τελείως ανορθόδοξα εκ μέρους της κεντρικής εξουσίας, δηλαδή σε ένα νομοσχέδιο του Υπουργείου Δικαιοσύνης, το Υπουργείο Ενέργειας ενσωμάτωσε μία τροπολογία η οποία δεν επιτρέπει σε κανένα από τους οργανισμούς εγγύων βελτιώσεων να μπορούν να ανταποκριθούν και να λειτουργήσουν για τη φετινή χρονιά. Είτε, όπως γνωρίζετε, εμείς έχουμε ληξιπρόθεσμες οφειλές παρελθόντων ετών, τις οποίες έχουμε αναλύσει κατά καιρούς πόσα έχουν προκύψει, και με το νέο αυτό σχέδιο νόμου, την τροπολογία δηλαδή που πήγε ο κύριος Σκυλακάκης, προσέξτε, ο κύριος Σκυλακάκης, ο οποίος μας αγαπάει, εν το κρυπτό, να πληρώνουμε 900.000 το χρόνο. 900.000 το χρόνο είναι πάρα πολύ αδύνατον. Σημαίνει τι? Ότι πρέπει εγώ να βάλω το στρέμμα σε οποιαδήποτε παραγωγή σε 120 ευρώ. Συνεπώς είναι ασύμφορο. Συνεπώς μειώνεται αυξάνεται το κόστος παραγωγής. Συνεπώς θα μείνουν χωράφια καλλιέργητα. Ανοίξατε πολλά ζητήματα ταυτόχρονα με την απάντησή σας, αυτό προέχει και τώρα. Το οικονομικό και το ενεργειακό. Θα το πω. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί είναι χθεσινό το γεγονός. Και είναι και πολύ σοβαρό, διότι έχει σχέση και με τους Δήμους. Και στο Μεσολόγιο. Αναφέρεστε στις ενεργειακές κοινότητες. Μετά θα πάω εκεί. Διότι αυτό το που γίνεται τώρα στους οργανισμούς εγγύων βελτιώσεων θα περάσει και στους Δήμους. Δηλαδή στο Δήμο Αγρινίου που έχει δικιά του ενεργειακή κοινότητα και δεν έχει κάνει ακόμα σύνδεση, δεν πήρε όρο σύνδεσης, θα αναγκαστεί να ισχύει και για αυτόν τη διάταξη αυτή. Συνεπώς, εδώ κάτι δεν πάει καλά. Και πρέπει να πούμε και στην περιφέρεια και στην κεντρική εξουσία, παιδιά, τι κάνουμε? Έχουμε αργήσει. Έπρεπε από χθες να ξεκινήσουμε και να δούμε τι πρόκειται να γίνει για το πάρκο. Έχει πολύ σημασία το πάρκο. Γιατί έχω και έρθει και άλλη φορά. Το ενεργειακό πάρκο που είναι στο Πόντε, στο Μεσολόγγι. Τώρα, για τα χρέη. Λέτε λοιπόν, κύριε Καραδήμα, αν μπορώ να σας ερμηνεύσω σωστά, ότι ο ΤΟΕΒ Μεσολογγίου έχει υψηλά χρέη. Ένα πρόσφατο δημοσίευμα, δεν ξέρω, θα το επιβεβαιώσετε, κάνει λόγο για 3 εκατομμύρια ευρώ χρέη. 2.900 για να κυριολεκτούμε. Και υποστηρίζεται ότι αν δεν προχωρήσει το έργο της ενεργειακής κοινότητας, δεν υπάρχει μέλλον, δεν θα είναι βιώσιμος το ΤΟΕΒ Μεσολογγίου. Έτσι τα ερμηνεύω σωστά? Ακριβώς. Θα ισχύει το ίδιο για το ΤΟΕΒ κατοχής, επειδή είμαι και εκπρόσωπος των ΤΟΕΒ στο ΓΟΕΒ Αχελό. Στην κατοχή έχω σημειώσει εδώ χρέη 3,2 εκατομμύρια. Στο Λεσίνι 6,5 και στο 7,6 εκατομμύρια ευρώ. Όμως πριν συνεχίσουμε με το ζήτημα των ενεργειακών κοινοτήτων, θέλω να σας ρωτήσω το εξής. Γιατί δημιουργήθηκαν τόσα χρέη? Ωραία. Καλή ερώτηση. Λοιπόν, το 2012, το 2013
καταργήθηκε η Αγροτική Τράπεζα. Ναι. Τον Ιούνιο του 2013. Εμείς λοιπόν μέχρι τότε τι κάναμε? Ναι. Σύμφωνα με την κείμενη νομοθεσία. Φτιάχναμε μια κατάσταση, ναι. Ποιοι καλλιεργητές θα καλλιεργήσουν και τι θα καλλιεργήσουν, ναι. Υπεύθυνη δήλωση των καλλιεργητών και πηγαίνουμε στην τράπεζα, το προέβλεπε ο νόμος και παίρναμε το καλλιεργητικό δάνειο να κάνουμε εργασίες, ζημιές, επισκευές και να πληρώσουμε και το ρεύμα. Ναι. Πώς εισέπρατε η τράπεζα τα λεφτά? Τότε οι αγρότες περνάγαν όλοι μέσα από την Αγροτική Τράπεζα. Ναι. Όταν καταργήθηκε η Αγροτική Τράπεζα, αυτό όλο το σύστημα έσπασε στα δύο. Ναι. Έρχεται η κρίση οικονομική, ναι. Καταργείται η έκπτωση 40% που είχαμε στο ρεύμα, δηλαδή καταλώναμε 100 ευρώ και πληρώναμε 60. Το 20% ήταν με την κυβέρνηση Νέα Δημοκρατία το 1981 και το άλλο 100% το 1985 με την κυβέρνηση του Πασόκ. Ναι. Αυτό το κατήργησε το μνημόνιο, η Τρόικα. Δηλαδή για όλα αυτά τα χρέη, γιατί είναι πάρα πολλά, έτσι. Ναι, βέβαιως. Δεν έχουν ευθύνη ούτε οι αγρότες που δεν πληρώνουν, ούτε οι διοικήσεις των τοπικών οργανισμών. Θα σας πω και για τον ένα και για τον άλλο. Ναι. Μέσα λοιπόν στην οικονομική κρίση, μνημόνιο, κορονοϊός, ναι. Αναπτύχθηκε αυτό το μεγάλο χρέο. Πώς αναπτύχθηκε? Ναι. Δεν είχαμε δικλείδα ασφαλείας για να μπορέσουμε να πιέσουμε τον αγρότη να του πάρουμε τα χρήματα αυτά που έπρεπε να του πάρουμε. Δηλαδή καλλιεργούσε καλαμπόκι, έπρεπε να πληρώσει καλαμπόκι. Γιατί το λέω αυτό? Ναι. Διότι η νομοθεσία ναι. Δεν είναι αυτή που έπρεπε να είναι για να μπορούμε να ρευστοποιούμε. Γιατί γίνεται αυτό? Λέγαμε λοιπόν και είχαμε καταθέσει προτάσεις. Στο ΩΣΔΕ, όταν ένας αγρότης ενεργοποιεί τα δικαιώματά του στο ΩΣΔΕ, ναι. Να απαιτείται βεβαίωση από τον τοπικό οργανισμό ναι. Για ορθολογική χρήση του νερού. Ναι. Υπάρχει κοινοτική οδηγία η 60 το 2000. Ναι. Αυτό εφαρμόστηκε μία φορά το 2010 ναι. Και μετά από πιέσεις κάποιων άλλων εξωθεσμικών παραγόντων, δεν ξέρω ποιοι, σταμάτησε. Ναι. Αυτό λοιπόν έφερε μία ανομαλία. Ναι. Όταν λοιπόν ένας έχει 50 στρέμματα και από αυτά μπορεί να πάει να ζήσει το παιδί του ναι. Και δεν έχει άλλους σπόρους, ναι. Του λες δώσ' μου, πάρε, το κλειδώνεις. Δεν έχει ξελίπηλε. Για τον πας στο δικαστήριο θα κάνει 3 χρόνια να βγει απόφαση. Ναι, και τι να το πάρει. Και ποιος θα πληρώσει όλα αυτά τα ποσά, κύριε Καραδήμα, τώρα? Θα σας πω αμέσως. Στο νομοσχέδιο αυτό που είναι κρυπτό, ναι. Λέει ότι οι δόσεις των παλιών, τα ληξιπρόθεσμα δηλαδή, θα πληρωθούν σε 10 χρόνια. Που σημαίνει 120 δόσεις. Ναι. Παλιότερα που με είχατε φωνάξει εδώ, σας είχα καταθέσει το αίτημα, το πανελλήνιο αίτημα, για 120 δόσεις. Ναι. Εάν είχε εφαρμοστεί από το 2016, τώρα θα είχαμε τελειώσει. Δεν θα είχαμε πρόβλημα. Ναι. Δεν το κάναμε, μας πιέζαμε, πηγαίναμε στο δικαστήριο και δεν είχαμε άλλο τρόπο. Ναι. Τώρα λένε πολλοί ότι η εφορία είναι ένα μέτρο πίεσης. Είναι ένα μέτρο όσοι έχουν σχέση με την εφορία. Αλλά πάλι δεν βγαίνει για τον οργανισμό να έχει ρευστοποίηση. Θα σας πω ένα παράδειγμα. Χρωστάω 1.000 ευρώ στο ΤΕΒ. Με πάει στην εφορία, κάνω διακανονισμό και πληρώνω 40 ευρώ περίπου το μήνα. Εάν έχω 10 πελάτες με 1.000 ευρώ, είναι 10.000. Θα εισπράξω από την εφορία 400, θα μου λείπονται το μήνα Ιούνιο 9.600. Πώς θα πληρώσω το ρεύμα? Και μάλιστα τον Ιούλιο και τον Αύγουστο, κανείς παραγωγός δεν εισπράττει για να μπορεί να σου φέρει το κάτι της. Και έτσι δημιουργείται το χρέος. Σε αυτό το ποσό είναι οι τόκοι υπερημερίας, δεν είναι μόνο κατανάλωση. Και μην να λάβετε και υπόψη ότι στα 2.900 είναι και η αποστράγγιση. Εμείς στην κάτω παιδιά έχουμε και την αποστράγγιση. Δηλαδή, αν δεν αποστραγγίζει ο ΤΕΒ, θα πληγεί το Μεσολόγγιο. Εκεί η κατανάλωση είναι πάρα πολύ υψηλή και σε 24 ώρες βάση. Και μόνο καλοκαίρι. Να δώσω το λόγο και στον κύριο Γιαννέλο. Κύριε Γιαννέλο, στο ΤΟΕΒ Παμφίας, ποια είναι η κατάσταση ό,τι αφορά τα οικονομικά και γενικότερα, έτσι, ποια είναι σε καλή κατάσταση ο οργανισμός? Τα τελευταία 20-25 χρόνια ο οργανισμός είναι βιώσιμος. Ναι. Αυτή τη στιγμή δεν χρωστάμε ούτε 1 ευρώ. Ναι. Μας χρωστάνε. Ναι. Και προσπαθούμε με κινήσεις σωστές να κρατηθούμε ζωντανοί. Γιατί εμείς, όπως ξέρετε, είμαστε ένα μικρό ΤΟΕΒ, δεν είμαστε σε όγκο μεγάλο όπως είναι του κ. Καραδήμα. Παρ' όλα αυτά όμως... Έχετε αναφορά σε μια μεγάλη περιοχή, είναι όλη η Μακρινία. Είναι η Μακρινία, ναι, είναι η Μακρινία.
Προσπαθούμε με συνέπεια, με σοβαρότητα, αλλά και αυστηρότητα να εφαρμόσουμε τους κανόνες, αλλά κανόνες για όλους. Έτσι. Κανείς δεν εξαιρείται από αυτόν τον παράγοντα. Τώρα, από εκεί και πέρα, μια παρέμβαση θα ήθελα να κάνω γενικά για αυτά τα χρέη που συζητάμε. Έτσι. Είναι χρέη διαχρονικά. Το πρόβλημα όμως αυτή τη στιγμή έχει διωγγωθεί. Έτσι. Και πιστεύω ότι μας ξεπερνά όλους. Και ούτε υπάρχει ένα μαγικό ραβδάκι να πούμε θα τα σβήσουμε σε μια μέρα ή σε ένα χρόνο. Θα πρέπει να καθίσουμε κάτω και να δούμε. Ναι, κύριε Γιαννέλο, όμως το ερώτημα που υπάρχει και σε επίπεδο κοινωνίας και επειδή είστε έτσι, ενεργό μέλος της κοινωνίας εκτός από πρόεδρος στο ΤΟΕΒ, είναι γιατί δημιουργήθηκαν αυτά τα χρέη. Έτσι, και ποιος είναι ο ρόλος των τοπικών οργανισμών. Κοιτάξτε, οι ευθύνες. Και εδώ προκύπτει, συγγνώμη που σας διακόπτω, βλέπουμε και δύο διαφορετικά παραδείγματα. Δηλαδή βλέπουμε ένα καλό παράδειγμα από τον οργανισμό που εκπροσωπείτε εσείς και ένα κακό, σε εισαγωγικά έτσι, παράδειγμα από την περιοχή που εκπροσωπεί ο κ. Καραδήμας. Ακούστε να δείτε. Και είναι και ένας αθέμητος ανταγωνισμός για τους αγρότες. Γιατί δεν μπορεί ο αγρότης στη Μακρινιά να πληρώνει και ο αγρότης στο Μεσολόγγι ή σε κάποια άλλη περιοχή να μην πληρώνει. Να σας απαντήσω. Ναι. Κοιτάξτε να δείτε. Όλο το θεσμικό πλαίσιο μπάζει αυτή τη στιγμή. Ναι. Οι διοικήσεις είναι αυτές που είναι. Γίνονται εκλογές δημοκρατικά, είτε παραμένουν είτε θα αλλάξουν. Ναι. Και έχουν ένα σχέδιο, ένα πρόγραμμα. Από εκεί και πέρα, αυτές οι διοικήσεις θα πρέπει να ελέγχονται. Ναι. Και υπάρχουν οι φορείς που τους ελέγχουν. Ναι. Δυστυχώς όμως, και όχι σήμερα, αλλά διαχρονικά, αυτός ο έλεγχος δεν υφίσταται. Γιατί, κατά ομολογία της Διεύθυνσης Γεωργίας εδώ στο Αγρίνιο, πριν από 20 μέρες είχαμε ένα ραντεβού στο Μεσολόγγι. Η ίδια η προσταμένη κυρία Χειρά, που κάνει εξαιρετικά τη δουλειά της, δήλωσε ότι ο τομέας της είναι υποστελεχωμένος. Δεν μπορούν να γίνουν έλεγχοι και έλεγχοι σοβαροί και αυστηροί. Δηλαδή, αν θέλεις να κάνεις έναν έλεγχο, σου παίρνει 10 χρόνια να τον κάνεις σε έναν οργανισμό, έχεις χάσει το παιχνίδι. Θα συμφωνήσω με αυτό, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι. Αυτό όμως δεν σημαίνει. Με συγχωρείτε. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι και οι διοικήσεις δεν πρέπει να κάνουν σωστά τη δουλειά τους. Αλλήμονο. Έτσι. Αλλά όμως θα πρέπει να υπάρχει και ο επιβλέποντας που είναι το κράτος. Δηλαδή, να το πω διαφορετικά, κύριε Γιαννέλο, το ΕΒ-Λεσσινιού έχει χρέη 6,5 εκατομμύρια ευρώ σύμφωνα με τα δημοσίευματα. Δεν γνωρίζω τα οικονομικά. Αν δεν είχε διοίκηση, πόσα θα ήταν τα χρέη, 100 εκατομμύρια. Δηλαδή, αν δεν υπήρχε διοίκηση. Μα αν θέλετε. Αν θέλετε. Μεταξύ σοβαρού και αστείου. Κοιτάξτε να δείτε. Κανένα χρέος δεν δημιουργείται έτσι από το μηδέν, από το πουθενά. Υπάρχουν ευθύνες. Οι ευθύνες μπορεί να είναι διαχρονικές. Όμως θα πρέπει να δούμε και τις ασφαλιστικές δικλείδες που πρέπει να υπάρχουν, ώστε εκεί που γίνεται το κακό να το σταματάμε όταν πρέπει. Και όχι να το αφήνουμε διαχρονικά να διωγγώνεται. Και αυτή τη στιγμή να ζητάμε τα ρέστα από τον εκάστοτε πρόεδρο οργανισμού. Έτσι. Δεν δουλεύει έτσι το σύστημα. Γι' αυτό πρέπει να υπάρχουν αυτές οι δικλείδες ασφαλείας, έτσι, ώστε όλα να ελέγχονται. Και αυτή τη στιγμή αυτός ο έλεγχος δεν υπάρχει. Παρότι, σας είπα και πάλι, ότι με το ελάχιστο προσωπικό, όπως μας αναφέρθηκε, οι άνθρωποι κάνουν ό,τι μπορούν. Αλλά δεν μπορούν να λύσουν σε μια ετωλοκρανία το όλο πρόβλημα. Όπως είπε και λίγο πριν ο κύριος Καραδήμας, η ενδεδειγμένη λύση για να μειωθεί το κόστος στους τοπικούς οργανισμούς εγγύων βελτιώσεων είναι η ενεργειακή αυτονομία. Ενεργειακή αυτονομία αμέσως έχει να κάνει με την ενεργειακή κοινότητα, με αυτό το project που ξεκίνησε η Περιφερειακή Αρχή από την προηγούμενη θητεία, και στο σημείο αυτό θα συνομιλήσουμε με τον Αντιπεριφερειάρχη Βιώσιμης Ανάπτυξης και Ενέργειας και Περιβάλλοντος, τον κύριο Λίνο Μπλέτσα. Καλησπέρα, κύριε Μπλέτσα. Καλησπέρα. Καλησπέρα και στους τηλεθεατές μας, μάλλον. Κύριε Μπλέτσα, το ερώτημα που υπάρχει και απασχολεί τους παραγωγούς, πού βρισκόμαστε με την ενεργειακή κοινότητα, ένα μεγάλο project που ξεκίνησε πριν από 3 χρόνια, αν δεν κάνω λάθος. Πού βρισκόμαστε σήμερα, υπάρχει κάποιο χρονοδιάγραμμα να λειτουργήσει τους επόμενους μήνες, να υλοποιηθεί αυτό το έργο προκειμένου να αυτονομηθούν ενεργειακά οι τοπικοί οργανισμοί εγγύων βελτιώσεων και έτσι να μειώσουν το κόστος και να είναι βιώσιμοι? Κύριε Κούτση, και να πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Όπως πολύ καλά είπατε, πριν από 3 χρόνια η Περιφέρεια Δυτικής Ελλάδος
ξεκίνησε ένα πραγματικά πολύ σημαντικό project. Αυτό τη δημιουργία μιας ενεργειακής κοινότητας, στην οποία μέσα συμμετέχουν εκτός από την περιφέρεια Δυτικής Ελλάδος, Δήμοι και βεβαίως η ΤΟΕΒ. Αυτό το έργο είναι πρωτοπόρο έργο στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Έχει βραβευθεί για την καλή του πρακτική από τον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών και έχει προχωρήσει και έχει ολοκληρωθεί πλήρως μέχρι σήμερα. Αυτό το έργο το Υπουργείο Περιβάλλοντος το αντέγραψε, ακριβώς όπως σας το λέω, προκειμένου να το χρησιμοποιήσει και να δημιουργήσει το πρόγραμμα Απόλλων, που είναι για όλη την Ελλάδα. Δηλαδή αντιγράφει αυτό το project της περιφέρειας Δυτικής Ελλάδος για να το εφαρμόσει σε όλη τη χώρα, σε όλες τις περιφέρειες. Στη συνάντηση που είχαμε πρόσφατα και με την κυρία Σδούκου, την αρμόδια Υφυπουργό Ενέργειας, μας ενημέρωσε ότι το πρόγραμμα πάει πάρα πολύ καλά, το σχέδιο Απόλλων δηλαδή, και ότι πρόκειται μέσα στην επόμενη διετία να εφαρμοστεί πλήρως σε όλη τη χώρα. Εμείς ευελπιστούμε από τη μεριά μας ότι η περιφέρεια της Ελλάδας θα είναι από τις πρώτες περιφέρειες, αν όχι η πρώτη, που θα μπει σε αυτό το πρόγραμμα, γιατί είμαστε ακριβώς απολύτως έτοιμοι σε όλα τα σημεία που πρέπει να είμαστε. Προσδοκούμε και εμείς από τη μεριά μας ότι θα προχωρήσει αυτό το πρόγραμμα και ότι θα δώσει αυτές τις λύσεις που πρέπει να δώσει. Να πούμε ότι η ενεργειακή κοινότητα, όπως τη σχεδίασε και την ολοκλήρωσε η περιφέρεια Δυτικής Ελλάδας, είναι μια κοινότητα που χρειάζονται οι μέτοχοι αυτής της κοινότητας, και καλύπτει βεβαίως και μεγάλο αριθμό ευάλωτων νοικοκυριών, παίζοντας πολύ σημαντικό ρόλο στην καταπολέμηση της ενεργειακής ένδυας. Πιστεύω, αισθάνομαι αισιόδοξος ότι θα προχωρήσει από το Υπουργείο Περιβάλλοντος και ότι θα εφαρμοστεί στα επόμενα χρόνια και στη δικιά μας περιφέρεια. Ναι. Πάντως οι εκπρόσωποι, οι πρόεδροι των τοπικών οργανισμών εγκαίρων βελτιώσεων δεν συμμερίζονται σε αυτή την, πώς να το πω, αυτό που είπατε λίγο πριν, ότι δηλαδή σε 2 χρόνια θα λειτουργεί, θα ξεκινήσει η λειτουργία της ενεργειακής κοινότητας. Εγώ σας μετέφερα ακριβώς τα λόγια της Υφυπουργού. Ναι. Δεν το ξέρω εάν οι πρόεδροι μπορεί να έχουν τους λόγους τους να το συμμερίζονται ή να μην το συμμερίζονται. Εγώ σας μεταφέρω, δεν σας μεταφέρω δηλαδή την άποψη της περιφέρειας, δηλαδή εμείς επί του θέματος αυτού δεν έχουμε κάποια άποψη. Σας μεταφέρω όμως ακριβώς αυτό που μας είπε η αρμόδια Υφυπουργός, γιατί αυτή η ενεργειακή κοινότητα, όπως τη σχεδιάσαμε, δεν πρόκειται να λειτουργήσει έτσι. Θα λειτουργήσει μόνο μέσα στο πλαίσιο του σχεδίου Απόλλων. Δηλαδή για όλη την Ελλάδα και όπως τη σχεδιάζει, όπως την αντέγραψε και τη σχεδιάζει το Υπουργείο Περιβάλλοντος. Ναι. Συνεπώς, στεκόμαστε στα λόγια της Υφυπουργού και από εκεί και μετά προσδοκούμε ότι θα συμβεί αυτό όσο γίνεται πιο γρήγορα. Ναι. Θέλει να σας απευθύνει κάποια ερώτηση και ο κύριος Γιαννέλος, ο πρόεδρος από το ΤΟΕΒ Παμφίας. Ναι, κύριε Γιαννέλος. Κύριε Μπλέτσα, καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Μας μιλήσατε για το σχέδιο της περιφέρειας των ενεργειακών κοινοτήτων, το οποίο ξεκίνησε εδώ και 3 χρόνια, και σήμερα μιλάμε για ένα σχέδιο Απόλλων. Θα ήθελα να σας ρωτήσω, σωστά, αυτό το σχέδιο το οποίο βραβεύτηκε από τον ΟΗΕ ήταν πραγματικά, γιατί και εμείς και όλοι οι οργανισμοί από την πρώτη στιγμή το αγκαλιάσαμε. Γιατί για μας τους όρους που έθετε και τις προϋποθέσεις και για τους οργανισμούς και για τους ΟΤΑ και τις ευπαθείς ομάδες, έτσι, ήταν κάτι πρωτόγνωρο. Και πραγματικά για μας ήταν η σωτηρία μας. Γιατί ξέραμε, όπως μας είχαν ενημερώσει, ότι αυτό θα κάλυπτε στο 100% το κόστος των οργανισμών. Έτσι, άρα το μεγαλύτερο αγκάθι και το μεγαλύτερο βαρύδι που έχουν οργανισμοί σήμερα θα ήταν καλυμμένο. Και αυτά, όπως καταλαβαίνετε, που θα γλιτώναμε, έτσι, από αυτό το σχέδιο της περιφέρειας, θα ήταν ανταποδοτικά προς τους μετόχους, δηλαδή προς τους αγρότες. Κάντε την ερώτηση όμως, κύριε. Η ερώτηση είναι, μιλάμε για ένα άλλο σχέδιο Απόλλων. Ναι. Αυτό αφορά τη χρηματοδότηση του έργου. Είναι ένα πρόγραμμα. Ναι, ένα πρόγραμμα περιφέρειας για όλο αυτό το ζήτημα. Γιατί εδώ τα δεδομένα τα ξέραμε, τα γνωρίζαμε. Έτσι, ήταν η σωτηρία μας. Εδώ μιλάμε για κάτι το άγνωστο αυτή τη στιγμή, που θα καλύψει, άλλοι λένε το 30%, άλλοι το 50% του κόστους ενεργειακών των οργανισμών, ενώ εδώ μιλούσαμε για το 100%. Ναι. Και ήταν κάτι, προσέξτε, που θα γινόταν σε ένα χώρο στο Μεσολόγγι 1.300 στριμμάτων, που είχε παραχωρηθεί από το κράτος στην περιφέρεια,
Άρα το ΕΒ θα ήταν, συγχωρείτε. Η ερώτηση είναι αν μέσα από αυτό το πρόγραμμα θα καλύπτεται το 100%. Αυτή είναι η πρώτη ερώτηση. Η πρώτη ερώτηση. Ναι, και η άλλη ερώτηση είναι γιατί πήγαμε στο σχέδιο Απόλλων και έτσι εν μια ανοιχτή και απορρίψαμε ένα σχέδιο που ήταν ό,τι καλύτερο, ό,τι καλύτερο για τον τόπο μας και για τη Δυτική Ελλάδα. Ωραία. Κύριε Μπλέτσα, μπορείτε να απαντήσετε σε αυτές τις ερωτήσεις? Ναι, πολύ σωστά λοιπόν αναφέρει ο κ. Γιαννέλος ότι το πρόγραμμα της περιφέρειας ήταν εξαιρετικό και είναι δηλαδή εξαιρετικό. Ισχύει οι ενεργειακές κοινότητες όπως γνωρίζει, αυτό το σύμπλεγμα ενεργειακών κοινοτήτων. Όμως δεν έχουμε πάρει όρους σύνδεσης και όταν ζητήσαμε να πάρουμε όρους σύνδεσης από το Υπουργείο ανταυτού αντέγραψε το πρόγραμμά μας και αποφάσισε να το χρησιμοποιήσει σε όλη τη χώρα. Από εκεί και πέρα, το ερώτημα εάν θα καλύψει το 50 ή αν θα καλύψει κάτι άλλο, δεν μπορώ να σας το απαντήσω εγώ αυτή τη στιγμή. Περιμένουμε να βγει αυτό το σχέδιο Απόλλων, περιμένουμε να γίνει αυτός ο νόμος και μπορούμε να δούμε τι ακριβώς θα καλύψει. Πάντως, η ενεργειακή κοινότητα, όπως σας είπα, κάλυπτε το 100%. Ήταν ακριβώς μια πραγματική κοινότητα, όπως το είπατε ακριβώς, στο κτήμα στο Μεσολόγγι, που θα κατασκευαζόταν ένα μεγάλο φωτοβολταϊκό και θα κάλυπτε τα πάντα. Το σχέδιο Απόλλων είναι ένα σχέδιο virtual net metering, να το πω έτσι. Δηλαδή, το Υπουργείο θα χρησιμοποιήσει χώρο συνολικά, γενικά, που περισσεύει σε όλη τη χώρα, προκειμένου να τον διαθέσει και για τους ευάλωτους, αλλά και για το ΕΒ και όλους τους άλλους φορείς. Δηλαδή, θα μπουν όλοι οι φορείς, όλοι οι δήμοι που υπάρχουν στην περιφέρεια Δυτικής Ελλάδος, η περιφέρεια, όλοι οι οργανισμοί, όλες οι επιχειρήσεις, οι δημόσιες της περιφέρειας κλπ. Ενώ τώρα στις ενεργειακές κοινότητες δεν είναι όλοι, είναι αυτοί που είναι μέτοχοι. Πάντως, για να απαντήσω στο ερώτημα συνολικότερα, δεν μπορώ εγώ να σας πω από τώρα ακριβώς τι θα καλύψει το σχέδιο, ποιο είναι ακριβώς ο νόμος αυτός και αν θα καλύψει το 100 ή το 50% και το 100 και το 50% σε ποιο πράγμα. Στην παραγόμενη, στην καταναλωτικόμενη, έχει μεγάλη σημασία κάποια πράγματα τα οποία θα πρέπει να τα δούμε στη συνέχεια όταν θα βγει ο νόμος. Ναι. Άρα υπάρχουν κρατάμε, κύριε Μπλέτσα, ότι υπάρχουν νέα δεδομένα σε ό,τι αφορά την ενεργειακή κοινότητα, τα οποία δεν τα γνωρίζει ούτε η ίδια η περιφέρεια αυτή τη στιγμή και όταν παρουσιαστεί το νομοσχέδιο θα μάθουμε περισσότερες λεπτομέρειες. Έτσι. Ακριβώς. Ναι. Ναι. Και ο κύριος Καραδήμας... Μια παρέμβαση ενός λεπτού. Το ενός λεπτού. Κύριε Μπλέτσα. Μια ερώτηση. Ναι, κύριε Γιαννέλο. Εμένα με προκαλεί εντύπωση το γεγονός ότι ενώ είχαμε κάτι σίγουρο, ήταν δεδομένο, αλλάζει και εμείς δεν αντιδρούμε και μας φέρνουν κάτι που εμείς και εσείς και όλοι μας δεν γνωρίζουμε. Ενώ είχαμε μια έτοιμη λύση η οποία είχε οριμάσει, ο φάκελος πληρούσε τα πάντα προς τη ΔΕΗ και τώρα βρισκόμαστε στο σημείο 0 πάλι, ενώ έχουν περάσει 4 χρόνια, ενώ ξέρετε ότι τα προβλήματα στους οργανισμούς είναι τεράστια. Και ενώ ήδη από το 23, όπως μας είχαν ενημερώσει από την περιφέρεια, έπρεπε ήδη να είχε ξεκινήσει. Γιατί δεν αντιδρούμε συλλογικά όλοι οι φορείς προς την κεντρική κυβέρνηση και να απαιτήσουμε το πάρκο στο Μεσολόγγι να γίνει τελικά. Και ούτε Απόλλων, ούτε δεν ξέρω τι άλλο μπορεί να φανταστούν. Ενώ έχουμε τη λύση δεδομένη τη δική μας. Ωραία. Αλλά όλοι μαζί. Γιατί εμάς δεν μας έχει πει κανείς τίποτα μέχρι στιγμής. Ευχαριστώ κύριε Γιαννέλο. Ναι, κύριε Μπλέτσα, μία απάντηση και σε αυτό. Φαίνεται δεν έγινε απολύτως αντιληπτός. Το σχέδιο της περιφέρειας είναι αυτό που το ξέρετε όπως το είπαμε. Δεν έχουμε πάρει όρους σύνδεσης. Είναι μια πρωτοπόρα ιδέα και μια πρωτοπόρα ενέργεια. Δεν έχει εφαρμοστεί πουθενά στον κόσμο ακόμα. Εφαρμόστηκε, έχει φτάσει δηλαδή μέχρι εδώ που έφτασε από την περιφέρεια Δυτικής Ελλάδος και όταν το είδε το Υπουργείο σε πόσο σημαντικό και πόσο καλό σχέδιο και καλωστημένο ήταν, αποφάσισε να το αντιγράψει και να το εφαρμόσει σε όλη τη χώρα. Αντιλαμβάνεστε ότι δεν κάνει η περιφέρεια κουμάντο στο χώρο που υπάρχει, στο δίκτυο, θέλω να πω, στο χώρο της ενέργειας, αλλά είναι ένα ζήτημα το οποίο αφορά όλη τη χώρα και άρα αφορά το Υπουργείο Περιβάλλοντος. Δεν καταλαβαίνω αυτό που λέτε, γιατί δεν αντιδράσαμε, ποιες είναι οι αντιδράσεις. Περιμένουμε να δούμε τι θα γίνει με το σχέδιο Απόλλων. Συλλογικά αντιπροσωπεία. Συλλογική αντιπροσωπεία από όλους τους φορείς, από όλους τους οργανισμούς, από όλα τα ΓΟΕΒ, από όλους τους δημάρχους που ήταν μέτοχοι. Κύριε Γιαννέλο, δεν απαγόρευσε σε κανέναν. Δεν απαγόρευσε να αντιδράσετε. Μα δεν υπήρξε αντίδραση. Ναι, αλλά στην απόφαση της κυβέρνησης. Ναι, αλλά και εσείς ως οργανισμοί τοπικών εγκαίων βελτιώσεων θα μπορούσατε να αντιδράσετε. Ποιος σας είπε ότι δεν αντιδράσαμε? Από την πρώτη στιγμή που μας ανακοινώθηκε στην περιφέρεια. Ο κύριος Μπλέτσας δεν ήταν τότε, δεν υπήρχε στην περιφέρεια.
Ήταν στη θέση του ο κ. Δημητρογιάννης. Από την πρώτη στιγμή που μας ανακοινώσαν ότι το πράγμα έχει κολλήσει και δεν μπορεί να χωρίσει. Το σχέδιο να έχει να σας ευνοεί ως οργανισμούς εγκύρων βελτιώσεων. Δεν έχει βγει ακόμη στη δημοσιότητα. Κύριε Καραδήμα, θέλετε να κάνετε κάποια ερώτηση για να αποδεσμεύσουμε και την βεβαίως, πώς, το ψάχνουμε με το φανάρι. Με το φανάρι δηλαδή. Ίσα-ίσα ο κύριος Μπλέτσας όσες φορές ζητάμε να παρέμβει στην εκπομπή. Είναι πάντα όχι, δεν το ξέρω εγώ δεν είμαι υπάλληλος του καναλιού. Δεν το ξέρω εγώ αυτό. Ναι, αλλά επειδή είπατε το ψάχνετε. Από χθες που ήρθε στη δημοσιότητα αυτό το σχέδιο νόμου της τροπολογίας. Από χθες ψάχνουμε κάποιον. Δεν πέρασαν 24 ώρες. Ψάχνουμε κάποιον να βρούμε. Περιμένετε τότε, άμα ψηφιστεί. Εντάξει. Η ερώτηση πρώτη. Δεν είναι η κυβέρνηση ο κ. Μπλέτσας, είναι αντιπεριφερειάρχης. Δεν εκπροσωπεί την κυβέρνηση. Υφυπουργός αντί της κυβέρνησης. Υπάρχουν και βουλευτές στο νομό. Υπάρχουν και βουλευτές στο νομό, κ. Καραδήμα. Ο κ. Μπλέτσας είναι αντιπεριφερειάρχης. Απευθύνεται την ερώτηση. Αυτή τη στιγμή, μετά την παραίτηση Δημητρογέννη από πρόεδρο των ενεργειακών κοινοτήτων, έχει γίνει αντικατάσταση και αν έγινε πότε έγινε και αν δεν έγινε γιατί δεν έγινε. Κύριε Μπλέτσα, μας ακούτε? Εντάξει, αυτό είναι ένα ζήτημα τεχνικής φύσεως. Θα γίνει αντικατάσταση, όπως ξέρετε στις ενεργειακές κοινότητες συμμετείχε, ήταν ο κ. Δημητρογιάννης, ήταν πρόεδρος και πολλοί δήμαρχοι κλπ. Ήταν μέλη. Θα γίνει αντικατάσταση γιατί συμμετείχαν ως φυσικά πρόσωπα και θα πρέπει να παραιτηθούν. Εγώ θα αναλάβω, αν θέλετε, την είδηση ως νέος πλέον πρόεδρος, σαν ο αρμόδιος στην περιφερειάρχης, όχι για κάποιον άλλο λόγο. Στο επόμενο διάστημα θα ολοκληρωθούν όλες οι διαδικασίες αυτές. Θα προχωρήσει και η περιφέρεια στο να καλύψει και όλα τα έξοδα που απαιτούνται για τη διατήρηση αυτής της ενεργειακής κοινότητας μέσω αυξήσεως κεφαλαίου και θα καλύψουμε όλα τα έξοδά μας και θα προχωρήσουμε. Ούτως ή άλλως, το σχέδιο της περιφέρειας ήταν τέτοιο που κατά προτεραιότητα βοηθούσε τους ΤΟΕΒ. Ειδικά γιατί οι ΤΟΕΒ ήταν και οι πιο, ας το πω έτσι, ευάλωτοι οικονομικά. Ήταν αυτοί οι οποίοι δεν είχαν χρήματα για να δώσουν και θα κάλυπτε η περιφέρεια και τα χρήματα των ΤΟΕΒ και το αναξιόχρεό τους, να το πω έτσι. Διότι ήταν και οι μοναδικές επιχειρήσεις οι οποίες δεν ήταν αξιόχρεες έναντι των τραπεζών. Και αυτό το κομμάτι του κεφαλαίου θα το κάλυπτε η περιφέρεια απολύτως. Θα δούμε πώς θα προχωρήσει το σύστημα με το σχέδιο Απόλλων. Ας μην είμαστε εντελώς απαισιόδοξοι. Θα δούμε τη συνέχεια και αν χρειαστεί θα κάνουμε και τις απαιτούμενες αντιδράσεις και βελτιώσεις. Διότι, κύριε Μπλέτσα, είμαι από τους προτάκτες του 45-13 του 18 και έχω άποψη και θέση ανεξάρτητα αν αυτά που λέω κάποιους ενοχλούν. Η κυρία Ασδούκου στις 4 Δευτέρου του 24 δίνει συνέντευξη στην ΕΡΤ και λέει για το σχέδιο Απόλλων. Και αφού λέει ό,τι λέει και πώς θα γίνει και τι θα γίνει, στην τελευταία παράγραφο, σας τη διαβάζω, είναι επίσημα ανακοίνωση. Θα πρέπει να συνοηθούμε ώστε να δούμε αν υπάρχει διαθέσιμος χώρος, ηλεκτρικός χώρος από το ΔΔΕ. Και από εκεί και πέρα να δούμε λίγο τις τελευταίες λεπτομέρειες. Δηλαδή συζητάμε για ένα Απόλλωνα χωρίς να ξέρουμε αν έχουμε χώρο ηλεκτρικό. Ενώ αντιθέτως με την τροπολογία που κατέθεσε και δεν ξέρω αν το ξέρετε χθες το Υπουργείο Ενέργειας στο νομοσχέδιο εν κρυπτό, ενώ αγαπάει τους αγρότες, καλά κάνει τους αγαπά, αλλά εν κρυπτό καταθέτει τροπολογία χθες στο νομοσχέδιο του Υπουργείου Δικαιοσύνης και λέει ούτε λίγο ούτε πολύ πρέπει να πληρώσετε τις ληξιπρόθεσμες οφειλές αφενός και αφετέρου η κιλοβατόρα από 1η Απριλίου για τους αγρότες και οργανισμούς εγκύρων βελτιώσεων θα είναι 0,11 λεπτά, συνεπώς ασύμφορο, συνεπώς κλείνουμε, συνεπώς και έντισε της μνήμης μας ζωή χαρισάμενη. Το ξέρετε αυτή την τροπολογία? Δεν την ξέρω. Δεν την ξέρετε. Λοιπόν, να σας συνεχίσω, με όλο το σεβασμό να συνεχίσω. Αυτό λοιπόν είναι ένα πρόγραμμα που λέγεται PPE. Αυτό λοιπόν πρέπει εγώ να πληρώνω ληξιπρόθεσμα και τρέχοντα 900.000 το χρόνο. Εσείς είστε τεχνοκράτης. Μπορεί να φανταστείτε αν μπορεί ένας οργανισμός με 25.000 στρέμματα να πληρώνει 900.000 το χρόνο. Έχω λοιπόν την ίδια μελέτη και την ίδια εκτίμηση με το ενδυνάμει σχέδιο Απόλλων που δεν θα γίνει ποτέ και θα σας πω γιατί δεν θα γίνει και εδώ θα δούμε τι θα κάνουμε. Είναι το σχέδιο Απόλλων. Γιατί εγώ δεν είμαι ούτε με τον Απόλλων Αθηνών ούτε με τον Απόλλων Θεσσαλονίκης. Εγώ με το πάρκο του Μεσολογγίου έτσι ξεκίνησα με το φαρμάκι, στήριξα την προσπάθεια και τη στηρίζω μόνο για το σκοπό αυτό, για τίποτα περισσότερο.
Το πολιτικό μου πανοφόρι το έχω αφήσει έξω από το στούντιο. Λοιπόν, με το σχέδιο Απόλλων θα πληρώνω 700.000 το χρόνο. Και με το πάρκο το ενεργειακό, το οποίο δυστυχώς, τελευταία φορά το λέω, δεν το κυνηγάμε να το φτιάξουμε, θα πληρώσω 310.000. Ωφελούνται οι αγρότες ή δεν ωφελούνται? Και να συνεχίσω και να απαντήσω συνολικά. Διότι όλα αυτά που λέει Σδούκου, ο Σκυλακάκης και κάθε Σκυλακάκης, όλοι αυτοί που μαζευτήκαν εδώ σε αυτή τη Νέα Δημοκρατία, είναι ο νόμος 5037 του 23. Βάλτε το καλά στο μυαλό σας και να το εμπεδώσετε για να το δείτε εσείς εννοώ, γιατί δεν το ξέρετε. Στο 5037 ψηφίστηκε 28 Μαρτίου το 2023. Τι λέει αυτός ο νόμος, το άρθρο 1? Εξυγχρονισμός της νομοθεσίας για χρήση και παραγωγή ηλεκτρικής ενέργειας από ανανεώσιμες πηγές μέσω της ενσωμάτωσης των οδηγιών της Ευρωπαϊκής Ένωσης 2018 το 2001 και το 944 το 2019. Συνεπώς, Απόλλωνας, Πανιόνιος και τα λοιπά δεν υπάρχουν. Αυτό δεν μπορεί να τραπεί. Είναι ευρωπαϊκός νόμος, ευρωπαϊκό δίκαιο. Δεν μπορεί κανείς να το ανατρέψει. Εμείς λοιπόν γι' αυτό ζητάμε τον Πρόεδρο εδώ και τώρα να γίνει συνέλευση των κοινοτήτων, και αν αυτά όλα που λέει ο Σδούκου και η κάθε Σδούκου υπάρχουν κι άλλες λύσεις, τις είχαμε πει και στην τελευταία συνέλευση, εσείς δεν μετήχατε τότε το Δεκέμβριο, είπαμε υπάρχει δικαστική οδός. Εγώ έχω διαφυγόντα κέρδη, πρέπει να τα πάρω, να τα αποδώσω στους αγρότες. Δεν θέλετε να το κάνετε εσείς, θα το κάνουμε εμείς. Ωραία. Αλλά σας λέω να προσέξετε, συγγνώμη κύριε, προσέξτε το 5037. Είναι Ευαγγέλιο και δεν μπορεί να αλλάξει με τίποτε. Ναι. Κατανοητά κύριε Καραδήμα. Μία απάντηση συνολικά κύριε Βλέξα. Ωραία. Νομίζω ότι τοποθετήθηκα σχετικώς. Τώρα αυτές τις λεπτομέρειες, αυτά τα νούμερα δεν τα γνωρίζω για τα 900.000, για τα 300.000 κλπ. Ενδεχομένως ο κύριος Καραδήμας να ξέρει περισσότερα πράγματα. Αυτή τη λεπτομέρεια δεν την ξέρω. Από εκεί και μετά θα δούμε τι θα γίνει με το σχέδιο Απόλλων. Αντιλαμβάνεστε ότι εμείς είμαστε, η περιφέρεια δηλαδή, είμαστε με τους ΓΟΕΒ και με όλους τους άλλους μετόχους, είμαστε από την ίδια μεριά. Εξάλλου ένα πρόγραμμα το οποίο γεννήθηκε και πραγματοποιήθηκε αυτή γίνεται μέσα στην περιφέρεια. Αντιλαμβανόμενοι όλοι το χρέος που έχουν οι ΓΟΕΒ και πώς υπήρχε ίσως ήταν ο μοναδικός τρόπος προκειμένου να εξοφληθεί. Και από εκεί και μετά να μπορέσουν οι ΓΟΕΒ να είναι βιώσιμοι και να έχουν την απαιτούμενη ενέργεια, έτσι ώστε να μπορούν να παράγουν αυτό το έργο το οποίο πρέπει να παράγουν, που είναι πάρα πολύ σημαντικό για τους Έλληνες αγρότες και για την παραγωγή συνολικά και ιδιαίτερα για το δικό μας τον τόπο. Ό,τι πρέπει να κάνουμε και ό,τι είναι να κάνουμε στο επόμενο διάστημα, να είστε σίγουροι ότι θα το κάνουμε. Ό,τι περνάει από το χέρι μας θα γίνει. Με όποιον τρόπο είναι αυτό να γίνει. Είμαστε διαθέσιμοι και εγώ και ο Περιφερειάρχης, προκειμένου να λύσουμε όλα αυτά τα ζητήματα στο βαθμό που μπορούμε να τα λύσουμε. Αλλά θα ήθελα να περιμένουμε να δούμε ακριβώς τι θα μας φέρει η κυβέρνηση, να δούμε κατά πόσο αυτά θα ενσωματώσουν τις ευρωπαϊκές οδηγίες. Αυτό έχετε δίκιο με τις ευρωπαϊκές οδηγίες. Να πούμε όμως ότι η Ευρωπαϊκή Οδηγία δεν είναι ευρωπαϊκό δίκαιο, θα σας διορθώσω σε αυτό. Ευρωπαϊκή Οδηγία είναι εάν θέλει το κράτος να την εφαρμόσει και να την χρησιμοποιήσει. Από εκεί και μετά μπορεί να κάνει πολλές φορές σε άλλα ζητήματα. Δεν έχουμε ενσωματώσει τις ευρωπαϊκές οδηγίες. Εν πάση περιπτώσει, και είναι και ένα σημαντικό θέμα, είναι αυτό που μας λέει το Υπουργείο για το κατά πόσο υπάρχει ή δεν υπάρχει χώρος. Και δεν είναι στο ΔΔΕ, είναι στον ΑΔΜΙΑ, είναι στην υψηλή τάση. Οπότε θα πρέπει να δούμε τι γίνεται και εδώ είμαστε. Από την ίδια μεριά είμαστε. Δεν χρειάζεται δηλαδή μεταξύ μας να λέμε περισσότερα. Πλέτσα, να κάνω μια ερώτηση. Μια ερώτηση. Για το χώρο που λέτε, από εκεί και πέρα, η ενσωμάτωση της κοινοτικής οδηγίας είναι νόμος του κράτους. Θα αλλάξουμε τα ισχύοντα και ξέρετε τι σας το λέω. Ακούστε τώρα. Στα ιδιωτικά πανεπιστήμια προχθές, για το άρθρο 16 του συντάγματος, υπήρξαν κάποιοι συνταγματολόγοι και ορθώς κάνανε άνθρωποι που λένε ναι, μεν το άρθρο 16 δεν επιτρέπεται, αλλά επειδή είμαστε μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, θα ενσωματωθούμε στο Ευρωπαϊκό Δίκαιο κλπ. Δεν θέλουν να φτιάξουν τον πάρκο. Και πρέπει τάχιστα να μαζευτούμε, να αποφασίσουμε ποιος είναι από εδώ και πέρα ο αγώνας. Εγώ κατανοώ ότι υπάρχει μια δυσκολία στον κύριο Φαρμάκη, το οποίο τιμώ και εκτιμώ. Αλλά από εκεί και πέρα, άμα υπάρχει ένα πρόβλημα και δεν μπορεί να τραγωνίσει τον κύκλο, θα πάμε μπροστά εμείς.
Ναι. Άλλος τρόπος δεν υπάρχει. Τα υπόλοιπα είναι ημίμετρα. Ναι. Κύριε Καραδήμα, για να αποδεσμεύσουμε και τον κύριο Πλέτσα. Ευχαριστώ πολύ πάντως. Όπως είπε λίγο πριν, σύντομα θα αναλάβει και πρόεδρος στην ενεργειακή κοινότητα, οπότε με την ανάληψη των καθηκόντων του νομίζω ότι θα έχετε όλη την ευχέρεια να καθίσετε και να συζητήσετε όλα αυτά τα ζητήματα που πολύ ορθώς αναδείξατε και στη συζήτηση που είχαμε με τον Αντιπεριφερειάρχη. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Μπλέτσα, για την παρέμβαση. Εγώ ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλό βράδυ. Επιστροφή και πάλι στη συζήτηση στο στούντιο. Τώρα αυτά, εγώ τουλάχιστον δεν είμαι νομικός, δεν είμαι δικηγόρος. Ναι. Αλλά η κοινοτική οδηγία είναι νομολογία. Πώς θα το κάνουμε τώρα, γιατί το βλέπουν και εδώ. Θα σας δώσω. Ακούστε, το βλέπω σήμερα για αυτό το PPA που φτιάχνει η κυβέρνηση, το ενκρυπτό, ότι οι οδηγίες οι κοινοτικές συνιστούν δίκαιο της Ένωσης που δεσμεύει τα κράτη-μέλη. Γι' αυτό είναι δεδομένο, δηλαδή υπάρχει απόφαση γι' αυτό. Θα καταργήσουμε αυτά που γνωρίζουμε. Εγώ τον τιμώ και τον κύριο Μπλέτσα, αλλά δεν μπορεί να λέω ότι η οδηγία η ευρωπαϊκή δεν σημαίνει ότι είναι και νόμος το κράτος. Τι άμα θέλει. Άμα θέλει θα έχουμε πρόστιμο. Το πρόστιμο ποιος τον πληρώσει. Εγώ δηλαδή. Κύριε Γιαννέλο, και να πάμε σε διαφημιστικό διάλειμμα. Τα πράγματα είναι πολύ απλά. Αν βάλουμε όμως την απλή λογική. Αυτή τη στιγμή το νέο νομοσχέδιο που περνάει η κεντρική κυβέρνηση μιλάει για 11,5 λεπτά την κιλοβατόρα. Όταν αυτή τη στιγμή η κιλοβατόρα είναι στα 9 λεπτά στη λιανική και 4 με 5 λεπτά στη βιομηχανία. Εδώ είχαμε ένα σχέδιο, γιατί εδώ χάνεται η λογική εντελώς πραγματικά. Είχαμε ένα σχέδιο που σου έλεγε 0 κόστος. 0. Και τώρα έχετε να σου φορτώσει 11,5 λεπτά. Το βρίσκεται λογικό. Ποιος άνθρωπος το βρίσκει λογικό αυτό? Και δεν αντιδρούμε και δεν λέμε ρε παιδιά τι κάνετε. Και χάσαμε 3-4 χρόνια. Θα χάσουμε άλλα 3-4 χρόνια ακόμη. Και πού θα πάνε τα χρέη και όλα αυτά που συζητάμε. Και πόσο θα αντέξουν οι οργανισμοί. Δηλαδή, εδώ είχαμε κάτι το σίγουρο. Κάτι το απολύτως σίγουρο που έλυνε το πρόβλημα στη ρίζα του. Εδώ πάμε τώρα σε ομιχλώδη τοπίο, αλλά με πληροφορίες που έχουμε, δεν οδηγούμαστε πουθενά. Οδηγούμαστε πάλι στον γκρεμό. Γιατί, να σας το πω απλά. Το πάρκο της περιφέρειας και σε αυξομείωση του τιμολογίου της κιλοβατόρας σου την κάλυπτε. Δηλαδή, αν σήμερα οι κατανάλωνες 9 λεπτά, αύριο έχεις μεγαλύτερη κατανάλωση, θα σου την κάλυπτε. Αν αυτή τη στιγμή εδώ έχεις 11,5 λεπτά την κιλοβατόρα, αν αύριο στο χρηματιστήριο πάει 18 και σου έχει το σχέδιο Απόλλωνα 40% να σας πω εγώ επιδότηση. Δηλαδή φτάνεις στο σημείο εκεί που ήσουνα χωρίς να είσαι βιώσιμος. Δηλαδή εδώ γίνονται τρελά πράγματα. Θα πρέπει κάποιος να πει ότι αυτά τα πράγματα δεν οδηγούν πουθενά. Ενδεχομένως να έχουν άλλο σκοπό. Ευχαριστώ. Ναι. Να πάμε σε διαφημιστικό διάλειμμα και όταν επιστρέψουμε θα έχουμε το χρόνο και τη δυνατότητα να συζητήσουμε και να κλείσουμε το θέμα με τις ενεργειακές κοινότητες που είναι πολύ σημαντικό και στη συνέχεια να αναφερθούμε και σε κάποια άλλα ζητήματα που αφορούν τους οργανισμούς εγγύων βελτιώσεων. Διαφημιστικό διάλειμμα, επιστρέφουμε σε λίγα λεπτά και πάλι μαζί. Επιστρέψαμε λοιπόν μετά το διαφημιστικό διάλειμμα και τα μηνύματα της αγοράς, δεύτερο μέρος της εκπομπής με θέμα τα προβλήματα στους τοπικούς οργανισμούς εγγύων βελτιώσεων. Καλεσμένοι στο στούντιο του Αχελού ο κύριος Κώστας Καραδήμας, πρόεδρος του ΤΟΕΒ Μεσολογγίου και ο κύριος Επαμεινώντας Γιαννέλος, πρόεδρος στο ΤΟΕΒ Παμφίας.
Νομίζω ότι σε ένα μεγάλο μέρος εξαντλήσαμε το θέμα της ενεργειακής αυτονομίας. Ακούσαμε τι είπε και ο κύριος Μπλέτζας στην παρέμβασή του και ποιες είναι οι διαβεβαιώσεις της κυβέρνησης πλέον για τις ενεργειακές κοινότητες. Δεν ξέρω αν θέλετε να προσθέσετε κάτι στο ζήτημα αυτό για να συνεχίσουμε τη συζήτηση με τις υποδομές. Για τις κοινότητες η άποψή μου είναι ξεκάθαρη. Με έχεις φωνάξει πολλές φορές και μου έλεγες κάτσε ρε παιδί μου πώς θα γίνει το πάρκο και σου έλεγα θα γίνει το πάρκο. Γιατί πίστευα ότι το στηρίξατε με παρησία. Όλοι άπαντες, το στηρίξαμε. Ποιος δεν στηρίξει τη σωτηρία του. Από εκεί και πέρα κανείς δεν φώναξε να βάλουμε άλλο είδους πλάτη. Είστε επιφυλακτικοί σε ό,τι αφορά το σχέδιο της κυβέρνησης. Καθόλου, μα χθες πέρασε η τροπολογία για άλλο πράγμα. Για PPA τώρα θα φέρει τον Απόλλωνα. Ήδη από τώρα, 1η 30 Μαρτίου, 1η Απριλίου, αρχίζει η καλλιεργητική περίοδος. 15 Απριλίου ακριβώς. Τι θα κάνω εγώ. Δεν ξέρω τι θα κάνω. Θα περιμένω τον Απόλλωνα που είπε ο κύριος Μπλέτσας ή θα ισχύει αυτό που θα ψηφιστεί αύριο. Αν ψηφιστεί αυτό που λέει αύριο, τελείωσε. Δεν θα ποτίσει κανείς. Μπορεί να ποτίσει κάποιος με 120 ευρώ το στρέμμα. Δεν γίνεται αυτό. Συνεπώς. Καλά, και τα προηγούμενα χρόνια που ήταν ανεξάρτητα από αυτό. Οι περισσότεροι δεν πληρώνουν. Εμείς λέμε με τα ισχύοντα. Για να λέμε όμως. Εμείς λέμε τα ισχύοντα. Το κόστος της παραγωγής έχει συνάρτηση με την ηλεκτρική ενέργεια. Το έχουμε πει, το έχουμε πει 5.000 φορές. Κανείς δεν ακούμπησε στο πρόβλημα. Ναι. Σωστό είναι αυτό που λέτε, ότι έχει αυξηθεί το κόστος και ότι έχει αυξηθεί το ρεύμα. Αλλά και τα προηγούμενα χρόνια που ήταν φθηνό το ρεύμα, δεν από ό,τι φαίνεται είναι. 2.900. Την τελευταία πενταετία. Συγγνώμη κύριε. Το Ρεσίνι 6,5, το Νεοκόρι 7,6. Αλλά εν πάση περιπτώσει τώρα, μην πούμε σε αριθμούς. Αυτά λύνονται. Αυτά με το πάρκο είχαν λυθεί. Το πάρκο εμείς θα το κάνουμε χρυσή το καλοκαίρι. Το χειμώνα, το ρεύμα το περισσευούμενο θα το έπαιρνε το κράτος. Το έχετε καταλάβει αυτό. Έτσι, μπράβο. Θέλετε να πληρώνει ο αγρότης ρεύμα ή δεν θέλετε να πληρώνετε. Εμείς θέλουμε να μην πληρώνει ρεύμα γιατί το σχέδιο ήταν για να μην πληρώνει ρεύμα. Και τώρα πάνε να του φορτώσουν 11,5 λεπτά την κιλοβατόρα. Πάνω από τη Λιανική. Με αφορμή τη συζήτηση αυτή για το ενεργειακό πάρκο, να υπενθυμίσω ότι και τα προηγούμενα χρόνια είχαν οι αγρότες ευκαιρία και ήθελα την άποψή σας πάνω σε αυτό για μια άλλου είδους αυτονομία και αναφέρομαι στα φωτοβολταϊκά. Πολλοί αγρότες, πάρα πολλοί και στη δική μας περιοχή και σε άλλες περιοχές είναι χρήστες φωτοβολταϊκών. Έτσι. Για μια γεώτρηση. Σε ατομικό επίπεδο και αυτό τους εξασφαλίζει ένα εισόδημα κάθε χρόνο. Θα μπορούσαν και οι τοπικοί οργανισμοί εγκαίων βελτιώσεων πριν από χρόνια, όταν ήρθαν τα φωτοβολταϊκά, να ακολουθήσουν αυτή την πολιτική. Γιατί δεν το κάνετε αυτό, κύριε Καραδίμου? Ο νόμος για τα φωτοβολταϊκά πάρκα έγινε το 45-13 το 18. Έβα και 5 χρόνια, δηλαδή 6 χρόνια. Μέχρι λοιπόν να ξεκινήσει να γίνεται το πάρκο, εμείς το 19 είμαστε έτοιμοι. Πήγαμε στον κύριο Κατσιφάρα. Τα φωτοβολταϊκά ήρθαν πολλά χρόνια πιο πριν από τότε που. Εμείς μιλάμε για κοινότητα. Για να μην έχουμε κόστος. Δεν μιλάμε για να κάνουμε ούτε τον έμπορο, θέλαμε ούτε τίποτα. Κάναμε μηδενικό κόστος. Πήγαμε λοιπόν στον κύριο Κατσιφάρα. Σας απαγόρευε κάτι? Πού. Είχαμε χώρο, πού να πάμε εμείς? Δεν μας έδινε χώρο. Εντάξει, ούτε πληρώναμε. Το χώρο το παίρνουν ορισμένοι, επιτίδιοι. Τώρα μιλάμε τώρα ονόματα, δεν κάνει. Πήγαμε στον κύριο Κατσιφάρα και μας είπε. Ο χώρο ήταν επιτίδη. Ναι, μη συνεχίζετε. Πήγαμε λοιπόν στον κύριο Κατσιφάρα και λέει μετά τις εκλογές το 19 θα έρθεις με το κατσατικό, κάπου το έχω εδώ, να σου δώσω τα 5,5 εκατομμύρια να φτιάξω το πάρκο. Έχω οικόπεδο, νοικιασμένο κτήμα, 60 στρέμματα βάλω το πάρκο. Πάω μετά τις εκλογές, είναι χαμένος και βρίσκομαι στον κύριο Φαρμάκη. Μαζί με εμένα ήταν ο κύριος Βίτας, παρέα μου, πρόεδρος του ΓΟΕ. Άρα λέτε δηλαδή ότι δεν υπήρχαν δυνατότητες για να. Και έτσι ξεκίνησε το πάρκο. Μπράβο, εμείς δεν είχαμε δυνατότητα. Δεν είχαμε δυνατότητα. Ούτε εσείς, κύριε Γιαννένο? Εμείς κάναμε κάποια κίνηση πριν από 3-4 χρόνια να μπούμε σε ένα χρηματοδοτικό πρόγραμμα που είχε βγει από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Αλλά δυστυχώς δεν μπορούσαν να μας εντάξουν. Δεν καλύπταμε τις προϋποθέσεις που έθετε το πρόγραμμα. Έτσι. Κάναμε τις κινήσεις. Δεν μείναμε αμέτωχοι. Υπάρχουν το ΕΒ σε άλλες περιοχές της χώρας που κάνουν χρήση φωτοβολταϊκών? Όχι. Εγώ δεν γνωρίζω προσωπικά. Προσωπικά δεν γνωρίζω.
Εμείς ως περιφέρεια, ως εδώ το ΕΒΕ, το Λακαδίνια, Δυτική Ελλάδα και η Ηλία, είμαστε πρωτοποριακοί. Ναι. Γι' αυτό έπρεπε να είμαστε κι εμείς μέλη της Επιτροπής όταν πηγαίναμε στην Κυριοσδούκου. Εμείς είχαμε κι άλλο λόγο να πούμε. Το σχέδιο της Περιφέρειας Δυτικής Ελλάδας, πραγματικά είναι αυτό που λέει ο κύριος Καραδήμας, είναι πρωτοποριακό. Καμία άλλη περιφέρεια πανελλαδικά δεν υπήρχε. Ο φάκελος ο δικός μας, πέρα από την ωριμότητα και την πληρότητά του. Κύριε Γιαννέλο, δεν θέλω να υποθέτω ότι αν ήταν η λύση του προβλήματος στην περιφέρεια Δυτικής Ελλάδος, θα έχει λυθεί το θέμα. Φυσικά. Αλλά ο ΔΔΕ δεν είναι στην περιφέρεια Δυτικής Ελλάδος. Έτσι, και η κυρία Σδούκου και η κυβέρνηση ακολουθεί μια άλλη πολιτική στις ενεργειακές κοινότητες. Γι' αυτό δεν είναι υπεύθυνη η περιφέρεια. Η κυρία Σδούκου προεκλογικά, όταν περιφέρονταν στο νομό Ετωλοκαρανιάς, υποστήριζε το έργο της περιφέρειας. Και έλεγε κατά λέξη ότι στηρίζουμε αυτή την προσπάθεια. Όταν ήταν γενικός γραμματέας. Τώρα που είναι υφυπουργός, το γύρισε. Να συνεχίσουμε τη συζήτηση με τις υποδομές. Μάλιστα. Ναι. Τι γίνεται με τις υποδομές, κύριε Καραδίμα? Είχαμε ενταχθεί σε ένα πρόγραμμα 431 του ΟΠΑ, 2.100.000 ευρώ, έγινε δημοπρασία, ξεκίνησε ο εργολάβος, έβαλε ορισμένα κομμάτια και σταμάτησε να δουλεύει. Απευθυνθήκαμε στην Περιφέρεια Τεχνική Υπηρεσία, θα συνεχίσει. Στο Λεσίνι που είναι σχεδόν ο ίδιος ο εργολάβος, σχεδόν τα ίδια. Στο Νιοχώρι νομίζω προχωράει. Τώρα, αυτά αφορά για το υπόγειο δίκτυο. Τα αντιλιοστάσια τα οποία είναι σε αθλιωτάτιμη κατάσταση, ορισμένα από το 1958 και ορισμένα από το 1972. Ηλεκτρομηχανολογικά είναι σε αθλιωτάτη κατάσταση και έχουν και πρόβλημα στατικότητας τα κτίρια. Λοιπόν, οι διόρυγες είναι σε αθλιωτάτη κατάσταση. Η μία διόρυγα 26 κατασκευάστηκε το 1961. Μετρήστε χρόνια και δεν έχει γίνει ποτέ τίποτα. Λοιπόν, αυτή η κατάσταση δεν μπορεί να συνεχιστεί. Δεν υπάρχουν πιστώσεις. Βέβαια τώρα που υπάρχει και το πρόβλημα στη Θεσσαλία, είναι πάρα πολύ δύσκολα τα πράγματα. Και εκτιμούμε ότι τα πράγματα θα είναι... Οι ΤΟΕΒ δεν χρηματοδοτούνται για τη συντήρηση των εγκαταστάσεων. Ποτέ. Δεν έχουν δοθεί χρήματα ποτέ στους ΤΟΕΒ για συντήρηση των εγκαταστάσεων. Το βάλατε καλά το θέμα και θα σας πω. Μετά το 82... Μας πάτε έχει σημασία. Εδώ ξεκινάει, εδώ αρχίζει και μπαίνει το πρόβλημά μας. Ξεκινάει ΠΕΠ1, ΠΕΠ2, περιφερειακά προγράμματα. Πουθενά δεν είναι τα έργα γύρω βελτίωσεων. ΜΟΠ1, ΜΟΠ2, πουθενά. Ντελόρ 1, Ντελόρ 2. Εκεί κάτι πήραμε, όχι εμείς. Τότε εγώ έβω, ο κύριος Παπαχελέος και λοιπά, και φτιάχνανε κάτι μικροπράγματα, σκόρπια, όχι σπουδαία πράγματα. Πάμε στο ΕΣΠΑ. Καμία, θέλω να πω, κυβέρνηση διαχρονικά και χωρίς καμία αιχμή δεν ασχολήθηκε, θα ολοκληρώσω, δεν ασχολήθηκε με τα έργα γύρω βελτιώσεων, προφανώς για άλλους λόγους. Να καταστρεφεί ο πρωτογενής τομέας, για να πάμε σε άλλη βάση, δεν το ξέρω. Κανείς δεν ασχολήθηκε. Εσείς ως πρόεδροι των οργανισμών δεν έχετε ευθύνη και να συντηρείτε τα... Οι οργανισμοί έχουν μόνο το υπόγειο δίκτυο. Τα άλλα ανήκουν στο web. Υπάρχει ταξινόμηση των έργων. Έργα αλφα τάξεως. Αυτά που έχετε εσείς στη δική σας. Είναι β' τάξης. Ναι, είναι συντηρημένα. Τα υπόγεια δίκτυα και όλα που έχουν σχέση με τις βάνες. Μα έχουμε εδώ στη μελέτη στα 2 εκατομμύρια ηλεκτροβάνες για να ελαστοχυπήσουμε και το ρεύμα και το νερό που χάνεται και ακόμα δεν τα μπήκανε. Θέλετε να απαντήσετε για το αρδευτικό στη Μακρινή ή να παρακολουθήσουμε το ρεπορτάζ? Εσείς όπως κρίνετε. Εγώ λέω να παρακολουθήσουμε το ρεπορτάζ. Επισκεφθήκαμε την περιοχή της Μακρινής και μιλήσαμε με παραγωγούς οι οποίοι αναφέρθηκαν έτσι στα προβλήματα στο υπάρχον, μάλλον δεν υπάρχει έτσι σύγχρονο αρδευτικό δίκτυο, σε αυτές τις εγκαταστάσεις που υπάρχουν, αλλά και στο αρδευτικό έργο που ακούνε χρόνια αλλά δεν το έχουν δει ακόμη. Αρδευτικά έργα ακούνε, αλλά αρδευτικά έργα δεν βλέπουν οι αγρότες στην Μακρινή Αγρινίου. Σε μια περιοχή με άφθονους φυσικούς πόρους λόγω της λίμνης Τριχονίδας, η άρδευση των καλλιεργήσιμων χωραφιών είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα.
Παρά τις διαχρονικές υποσχέσεις για την κατασκευή ενός σύγχρονου αρδευτικού δικτύου, οι αγρότες κάθε άνοιξη και καλοκαίρι καλλιεργούν χωρίς νερό. Αρδευτικό, ένα πρόβλημα που εδώ και 15 χρόνια η Μακρινία δεν έχει νερό. Να, εδώ είναι η διόρυγα του ΤΟΕΒ, η λίμνη είναι 100 μέτρα και ο κάμπος της Μακρινίας δεν έχει νερό. Το έχουμε πει, το έχουμε ξαναπεί, μας έχουν υποσχεθεί πολλές φορές και τίποτα δεν έχει γίνει. Πόσο δυσκολεύει αυτή η κατάσταση στην καθημερινότητα του αγρότη? Η καθημερινότητα, ότι αυτά εδώ τα κτήματα, τα χωράφια δεν έχουν νερό. Και να θέλει ο άλλος να καλλιεργήσει δεν μπορεί. Βάζαμε καπνά, τα ποτίζαμε με τις βρύσες, μας κυνηγούσε ο Δήμος. Δηλαδή, χωρίς νερό δεν υπάρχει αγροτιά, δεν υπάρχει μέλλον εδώ, ειδικά στη Μακρινία. Και η λίμνη, είπαμε, είναι εδώ. Εάν το δείξει η κάμερα, είναι στα 100 μέτρα είναι η λίμνη. Και αυτό είναι το χάλι του ΤΟΕΒ της Μακρινίας. Εκτός από την έλλειψη σύγχρονων υποδομών, έντονο είναι το πρόβλημα και με την συντήρηση των δικτύων. Όπως μπορείτε να διαπιστώσετε στο ρεπορτάζ του Αχελόου, η κατάσταση είναι απογοητευτική και αυτό λίγες μόνο ημέρες πριν ξεκινήσει η νέα καλλιεργητική περίοδος. Μας έχουν υποσχεθεί πολύ. Μέχρι τελευταία ο Υπουργός Γεωργίας, ο κύριος Λιβανός, στη Γαβαλού, στο Δημαρχείο, μας είπε ότι το έργο, να το, εδώ είναι, σε πλακάτ. Στην ερώτηση που του κάναμε, τι θα γίνει με το νερό. Και λέει, να, το έργο εδώ. Αν βλέπετε εσείς κανένα έργο, το είδαμε κι εμείς. Αυτή είναι η κατάσταση εδώ πέρα που βλέπετε με το ΤΟΕΒ για αυτά. 15 χρόνια τώρα τα ίδια προβλήματα, υποσχέσεις και τίποτα άλλο. Έτσι, αν τα ακούμε, η λίμνη είναι στα 100 μέτρα από εδώ και δεν μπορούμε να ποτίσουμε. Και δεν συμφέρει κιόλας να ποτίσουμε έτσι, όπως, δηλαδή να κάνουμε άντληση με το πετρέλαιο που είναι στα ύψη. Εντάξει. Υπάρχει απογοήτευση για το γεγονός ότι ακούτε συνεχώς για αρδευτικά έργα, αλλά δεν υλοποιούνται. Έχουμε εμείς τις υποσχέσεις και δεν έχουμε και ελπίδες, δηλαδή. Δεν μας δίνουν ελπίδα. Έχει χαθεί η ελπίδα. Όπως ανέδειξε και ο αγώνας που δώσαμε το προηγούμενο χρονικό διάστημα, ήταν αγώνας επιβίωσης. Αυτό πραγματικά είναι όταν λέμε επιβίωση, ότι δεν μπορούμε να επιβιώσουμε στα χωριά μας και να καλλιεργήσουμε τα χωράφια μας. Από τα πάγια αιτήματα που βάζουμε διαχρονικά και στα αιτήματά μας και το παλεύουμε, είναι να γίνουν έργα υποδομής στην Ήπεθρο. Όχι μόνο δεν γίνονται έργα υποδομής, αλλά και τα όποια έργα υπάρχουν, μιλάμε για τη δεκαετία του 60, είναι επαρχιωμένα, εγκατελειμμένα, κατεστραμμένα. Εδώ στη Μακρινία λοιπόν είναι χαρακτηριστικό το παράδειγμα αυτό. Η εγκατάλειψη που υπάρχει από το ΤΟΕΒ, οι διαχρονικές ευθύνες, γιατί υπάρχουν ευθύνες και μάλιστα είναι διαχρονικές. Και σε αυτούς που αναλογούν είναι και του Δήμου ευθύνη και της περιφέρειας, αλλά και των κυβερνήσεων που όχι μόνο δεν προσπάθησαν να λύσουν το αίτημά μας για να έχουμε νερό να ποτίζουμε, για να καλλιεργήσουμε τη γη μας, αλλά εγκατέλειψαν τα όποια έργα υπήρχαν. Εμείς παλεύουμε λοιπόν και εδώ στη Μακρινία και καλούμε όλους τους Μακρινίους να πάρουν την υπόθεση στα χέρια τους. Γιατί άλλος δρόμος δεν υπάρχει. 3 υπουργοί μέχρι τώρα έχουν εξαγγείλει έργο στη Μακρινία. Και ο κύριος Δρής, και ο Κοντός και ο Λιβανός. Δεν είδαμε τίποτα από αυτά. Για να παραμένουμε λοιπόν στα χωράφια και στα χωριά μας, γιατί τα χωριά της Μακρινίας έχουν ερημώσει, οι νέοι φεύγουν, ψάχνουν για αλλού δουλειά, θα πρέπει άμεσα η κυβέρνηση του Υπουργείου να κάνει σύγχρονο εγκυοβελτικό έργο. Απογοήτευση επικρατεί στους αγρότες στην περιοχή της Μακρινίας για το γεγονός ότι εδώ και πολλά χρόνια η πολιτεία έχει εξαγγείλει αρδευτικό έργο, αλλά μέχρι σήμερα δεν έχει υλοποιηθεί. Κύριε Γιαννέλο. Κοιτάξτε κύριε Κούτσικε, με μεγάλη λύπη μπορούμε να διαπιστώσουμε την κατάσταση που επικρατεί στην ευρύτερη περιοχή της Μακρινίας. Ναι. Πολλές υποσχέσεις, ναι. Μέχρι σήμερα αποτέλεσμα κανένα. Υποβάθμιση της περιοχής, της ευρύτερης περιοχής, υποβάθμιση της περιουσίας των αγροτών, 40.000 στρέμματα παιδινά και 15.000 περίπου να υπολογίσετε ορεινού όγκου χωρίς αρδευτικό δίκτυο. Ναι. Και όσο και να προσπαθήσετε, δεν θα βρείτε ξανά προηγούμενο όταν η λίμνη να βρίσκεται στα 100 μέτρα. Είναι ντροπή. Τίποτα άλλο, είναι ντροπή. Και μετά λέμε γιατί τα χωριά μας ερημώνουν. Σου λένε να είσαι ανταγωνιστικός, να είσαι ποιοτικός, να εξυγχρονιστείς, αλλά δεν έχεις το βασικότερο αγαθό, το νερό. Τότε τι αγρότης είσαι? Δυστυχώς. Και γενικά οι υποδομές αυτή τη στιγμή, όπως είπε και ο πρόεδρος, ότι βιώνουμε υποδομές από το 1950 και μετά. Τα τσιμέντα έχουν γίνει σκόνη. Και
και γενικά οι βασικές υποδομές υπολειτουργούν. Δυστυχώς ούτε καν πυροσβεστικά δεν τις αντιμετωπίζουμε. Πώς θα ποτίσετε σε λίγες εβδομάδες που θα μπείτε στα χωράφια, αν δεν έχετε μπει ήδη? Τι εννοείτε, να καταλάβω την ερώτησή σας? Πώς από τη στιγμή που δεν υπάρχουν έργα, αυτό λέω. Οι βασικές υποδομές λείπουν αυτή τη στιγμή. Και δεν είναι μόνο τα δίκτυα που πρέπει να υπάρχουν, τα αποστραγγιστικά. Η κλιματική αλλαγή είναι ένα φαινόμενο δεδομένο. Στην πρώτη μεγάλη κακοκαιρία, στο πρώτο ακραίο φαινόμενο, πλημμυρίζει ο μισός κάμπος. Γιατί τα αποστραγγιστικά δεν δουλεύουν. Δεν έχουν καθαριστεί. Οι δυνατότητες των οργανισμών είναι περιορισμένες. Χρειάζονται πόροι. Χρειάζονται χρηματοδοτικά εργαλεία. Αναφέρατε χθες στην επίσκεψή μας στην περιοχή ότι είχατε μια επικοινωνία με τον αρμόδιο γραμματέα από το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης που είναι και κοιτάξτε να δείτε. Σας είπε κάτι νεότερο σχετικά με το Είδωρ, το πρόγραμμα αυτό? Ναι, εμείς είχαμε ενταχθεί επί Υπουργείας του κ. Λιβανού και το ΕΒ Παμφίας, το οποίο εκπροσωπώ, με 3 εκατομμύρια ευρώ στο Είδωρ.2.0 και το ΕΒ Είδωρ 2.0. Ήταν ένα χρηματοδοτικό εργαλείο και το ΕΒ Μακρινίας με γύρω στα 33 εκατομμύρια ευρώ. Μας είχαν πει ότι και οι τεχνικοί και οι οικονομικοί σύμβουλοι υπάρχουν, είναι πληρωμένοι, είναι τακτοποιημένα όλα. Από εκεί πέρα πρέπει να ξεκινήσουν οι διαδικασίες. Αυτή τη στιγμή, μετά από 1-2 χρόνια πόσα έχουν περάσει, η κατάσταση είναι στάσιμη. Εμείς εκεί στο ΕΒ Παμφίας το προσπαθούμε πραγματικά και ελπίζουμε ότι θα τα καταφέρουμε στο τέλος. Τώρα για το ΕΒ Μακρινίας δεν υπάρχουν πολλές ελπίδες. Γιατί είναι και ένα το ΕΒ το οποίο δεν λειτουργεί. Έτσι. Δεν λειτουργεί αυτή τη στιγμή. Τα προβλήματα είναι πολλά. Δυστυχώς. Και χρειάζεται για εμάς όλους εκεί που βιώνουμε αυτή την κατάσταση να υπάρχει ένα σχεδιασμός, μια καταγραφή όλων των ζητημάτων, όλων των προβλημάτων και να βρεθούν οι πόροι, είτε από χρηματοδότηση, από την κεντρική κυβέρνηση, είτε από Ευρωπαϊκό Κονδύλιο, οτιδήποτε είναι αυτό, και να βάλουμε ένα στόχο. Να λύσουμε επιτέλους ένα-ένα αυτά τα προβλήματα. Στο σημείο αυτό θα συνδεθούμε μέσω Skype και θα συνομιλήσουμε με τον Αντιπεριφερειάρχη Αγροτικής Ανάπτυξης, τον κύριο Ανδρέα Φίλια. Καλησπέρα. Ποιος είναι γραμματέας? Καλησπέρα σας. Κύριε Φίλια, το θέμα της απόψινής συζήτησης έχει να κάνει με τον πρωτογενή τομέα και ειδικότερα με τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν τοπικοί οργανισμοί εγγύων βελτιώσεων. Πριν σας ρωτήσω για τους τοπικούς οργανισμούς, ήθελα έτσι να μας δώσετε το περίγραμμα των πολιτικών της περιφέρειας Δυτικής Ελλάδας για τον πρωτογενή τομέα. Πρώτα απ' όλα να πω ότι βρισκόμαστε στην ουσία στο τέλος των αγροτικών κινητοποιήσεων, όπως τις ζήσαμε τις προηγούμενες ημέρες. Έντονες αγροτικές κινητοποιήσεις, οι οποίες μάλιστα στην ουσία κατά κοινή νομολογία ήταν και δίκαιες όσον αφορά τα αιτήματα που ο αγροτικός κόσμος διεκδίκησε διαμέσου της περιφέρειας και κυρίως διαμέσου της κυβέρνησης. Από εκεί και πέρα μπορούμε να πούμε ότι η περιφέρεια Δυτικής Ελλάδας στα πλαίσια των δικών της δυνατοτήτων λειτουργεί για τον πρωτογενή τομέα προκειμένου να μπούμε σε μια καινούργια εποχή, σε μια εποχή όπου η παραδοσιακή καλλιέργεια φαίνεται ότι δεν μπορεί να ικανοποιήσει τις ανάγκες του σήμερα, αν όχι μάλλον του σήμερα, του αύριο που έρχεται πολύ σύντομα, και αυτό για να επιτευχθεί χρειάζεται συστηματική δουλειά και κυρίως εκμετάλλευση χρηματοδοτικών εργαλείων, όπως αυτά προέρχονται κυρίως από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Αναφέρομαι δηλαδή σε χρηματοδοτικά εργαλεία όπως είναι αυτό του νέου αγρότη, όπως είναι αυτό των σχεδίων βελτίωσης, αλλά και οτιδήποτε άλλο βρεθεί μπροστά μας, βρεθεί εν ενεργεία. Η περιφέρεια έχει και τα ότα και τα μάτια της ανοιχτά προκειμένου να τα αξιοποιήσει και να διευκολύνει κυρίως αυτούς που είναι οι άμεσα ωφελούμενοι, δηλαδή ο αγροτικός κόσμος. Τώρα, από εκεί πέρα, επειδή συζητούμε ένα συγκεκριμένο θέμα, αν τουλάχιστον κατάλαβα, σε σχέση με την άρδευση,
Εκείνο που έχω να πω είναι το εξής. Αμέσως μετά την ανάληψη των καθηκόντων μου, εδώ και πολύ λίγες εβδομάδες, ένα από τα πρώτα θέματα που έθεσα ως προτεραιότητα, σε συνεννόηση πάντα με τον Περιφερειάρχη, είναι και αυτό των ζητημάτων των ΤΟΕΒ. Όχι τόσο τον ΓΟΕΒ, γιατί ξεπερνά τη δικιά μου αρμοδιότητα, αφορά την διεύθυνση έργων, αλλά τον ΤΟΕΒ. Έγιναν λοιπόν συναντήσεις και στις 3 περιφερειακές ενότητες και στην Ετωλακαρνανία συγκεκριμένα, όπου κλήθηκαν όλοι οι πρόεδροι των ΤΟΕΒ προκειμένου να ενημερωθώ για τα ζητήματα τα οποία αφορούν συνολικά τελικά, και είναι κοινά τα προβλήματα που αφορούν όλους τους ΤΟΕΒ. Γιατί υπάρχει προτεραιότητα εκεί? Γιατί το καταλαβαίνουμε όλοι και είναι αυτονόητο. Εάν δεν υπάρχει το νερό, δεν υπάρχει καλλιέργεια. Και αν δεν υπάρχει καλλιέργεια, δεν υπάρχει αγροτικός τομέας. Η κατάσταση η οποία τουλάχιστον σε πρώτη φάση έχω μπροστά μου ταυτίζεται με αυτή που νωρίτερα άκουγα τον συνομιλητή μας. Ο κ. Γιαννέλος, ο πρόεδρος στο ΤΟΕΒ Παμφίας, μιλούσε λίγο πριν ξεκινήσουμε τη συζήτηση. Η κατάσταση λοιπόν η οποία και εγώ έχω αυτή τη στιγμή εικόνα είναι ότι πρόκειται για ΤΟΕΒ οι οποίοι βρίσκονται σε δεινή και οικονομική αλλά και κυρίως διαχειριστική θέση. Είναι οι εγκαταστάσεις πολύ παλιές, υπάρχουν ζητήματα τα οποία έχουν εδώ και χρόνια συσσωρευτεί, με αποτέλεσμα να υπάρχουν σημαντικά προβλήματα τα οποία έρχονται να προσθεθούν ειδικά φέτος με το πρόβλημα που φαίνεται ότι πιθανόν να αντιμετωπίσουμε, και είναι αυτό της έλλειψης νερού. Καταλαβαίνουμε λοιπόν ότι βρισκόμαστε σε μια κατάσταση, σε μια συγκυρία η οποία θέλει απόλυτη προσοχή και κυρίως πολύ σωστό προγραμματισμό. Χρηματοδοτικά εργαλεία, κύριε Φίλια, για την κατασκευή αρδευτικών έργων θα υπάρξουν το επόμενο διάστημα? Και εκτός από τα χρήματα για νέα έργα, για τη συντήρηση των υπάρχοντων εγκαταστάσεων, υπάρχουν κονδύλια από την περιφέρεια για να διατεθούν? Λοιπόν, ακούστε με. Οι ΤΟΕΒ λοιπόν, ως οργανισμοί από τη σύστασή τους, έχουν τη δυνατότητα να συμμετέχουν σε κατά καιρούς προσκλήσεις οι οποίες βγαίνουν από την κεντρική κυβέρνηση. Μία μάλιστα έληξε πριν από λίγες ημέρες, προκειμένου να συμμετέχουν και να διεκδικούν παρεμβάσεις στο δίκτυό τους με συγκεκριμένα έργα. Εκείνο όμως που έχει σημασία, και εδώ πρέπει να σταθούμε, είναι ότι αυτές οι προσκλήσεις απαιτούν κάποιες προϋποθέσεις. Προϋποθέσεις λοιπόν αυτές είναι κυρίως η ύπαρξη μελετών, αλλά και η δυνατότητα από πλευράς ΤΟΕΒ να έχουν διαχειριστική επάρκεια, να είναι δηλαδή εντάξει τα οικονομικά τους, οι προϋπολογισμοί τους και όλα αυτά που προβλέπει η νομοθεσία. Εδώ γνωρίζετε κι εσείς πολύ καλά και οι συνομιλητές μας ότι υπάρχει ιδιαίτερο πρόβλημα. Υπάρχει ιδιαίτερο πρόβλημα και σε ένα μεγάλο ποσοστό των ΤΟΕΒ, ότι έχουν ζητήματα σε σχέση με τα δημοσιοοικονομικά τους, να πούμε, με τη διοικητική τους λειτουργία, και αφετέρου φυσικά αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι δεν έχουν εισπραξιμότητα, άρα δεν έχουν τη δυνατότητα να εκπονήσουν αυτές τις μελέτες, οι οποίες είναι απαραίτητες να βρίσκονται σε ετοιμότητα, να είναι έτοιμες, για να μπορεί λοιπόν στη συνέχεια ο κάθε ΤΟΕΒ, με τη βοήθεια και τη συνδρομή της περιφέρειας, φυσικά και αυτό εφόσον μπορούμε να το παρέχουμε θα το παράσχουμε, να εντάσσονται μέσα σε αυτά τα προγράμματα και να μπορούν να τα διεκδικούν. Εδώ λοιπόν η σκέψη η οποία και η δική μου, αν θέλετε, προτροπή ως προς τους προέδρους των ΤΟΕΒ ήταν ότι όσοι από εσάς έχετε τη δυνατότητα, γιατί υπάρχουν, να ξέρετε, και ΤΟΕΒ οι οποίοι ξεφεύγουν από τη γενικότερη εικόνα και έχουν τη δυνατότητα και την οικονομική δυνατότητα και τη διαχειριστική δυνατότητα να προετοιμάσουν τέτοιες μελέτες και να έχουν την ετοιμότητα. Υπάρχουν όμως και ορισμένοι άλλοι οργανισμοί οι οποίοι δεν την έχουν. Εδώ είναι δυνατόν, με δυσκολίες όμως, γιατί δεν μιλάμε για έναν ΤΟΕΒ, δεν μιλάμε για 2 ΤΟΕΒ, μιλάμε για 3 περιφερειακές ενότητες και βεβαίως μιλάμε για περιφερειακές ενότητες όπως αυτές
της Ηλίας και της Αχαΐας, οι οποίες υπολείπονται, αν θέλετε, σε βιωσιμότητα, να το πούμε έτσι, και λειτουργικότητα των ΤΟΕΒ σε σχέση με τις Αιτωλοκαρδανίας. Θέλω να πω δηλαδή ότι η εικόνα στην Αιτωλοκαρδανία είναι ασφαλώς καλύτερη σε σχέση με τις άλλες περιφερειακές ενότητες. Άρα λοιπόν και εδώ η περιφέρεια καταλαβαίνετε ότι αμέσως και άμεσα δηλαδή δεν μπορεί να ανταποκριθεί, δεν μπορεί να ετοιμάσει ας πούμε για 40-50 ΤΟΕΒ ταυτόχρονα μελέτες για να υπάρχει αυτή η επιχειρησιακή ας πούμε ετοιμότητα, έτσι ώστε όταν θα βγει το επόμενο πρόγραμμα που αναμένεται να βγει μέχρι τον επόμενο Μάιο να μπορέσουμε να διεκδικήσουμε τέτοια ζητήματα, δηλαδή ζητήματα που θα μπορέσουμε να κάνουμε έργα εν τέλει μέσω των χρημάτων που δίνεται από το επίσημο κράτος για να βελτιώσουμε την κατάσταση. Μήπως δικαιούχοι αυτών των προγραμμάτων θα έπρεπε να είναι απευθείας οι περιφέρειες και όχι το ΕΒ από τη στιγμή που υπάρχουν τέτοια ζητήματα, κύριε Φίλια? Κοιτάξτε να σας πω, το ζήτημα το ποιος είναι δικαιούχος έχει να κάνει με το νομοθετικό πλαίσιο. Εδώ λοιπόν έγινε και η παρέμβασή μας, η οποία έγινε στο Υπουργείο και απευθείας στον κύριο Αβγενάκη τις προηγούμενες εβδομάδες, ναι. Λίγο πριν ξεσπάσει το μεγάλο ζήτημα των αγροτικών κινητοποιήσεων, όπου ένα από τα θέματά μας ήταν και εξακολουθεί να είναι η λειτουργία των ΤΟΕΒ και των ΓΟΕΒ, βεβαίως, γιατί μας απασχολεί και αυτό, γιατί καταλαβαίνετε ότι το ένα είναι συνέχεια του άλλου. Ναι. Εκεί λοιπόν ζητήσαμε από τον κύριο Αβγενάκη τότε, εγγράφος μάλιστα, ότι θα πρέπει να υπάρξει μια δυναμική παρέμβαση σε σχέση με τη λειτουργία αυτών των οργανισμών. Ξέρετε, για να μπορέσουν όλοι αυτοί οι οργανισμοί σε όλη την Ελλάδα και την περιφέρεια συγκεκριμένα να μπουν σε λειτουργία και να ξεφύγουμε από τη δυσμενή κατάσταση που αυτή τη στιγμή διοικητικά και οικονομικά οι περισσότεροι οργανισμοί βρίσκονται, θα πρέπει να υπάρξει μια ρύθμιση γενναία μάλιστα. Μας είπε λοιπόν ο κύριος Αβγενάκης ότι ο κύριος Σκυλακάκης, ο αρμόδιος υπουργός δηλαδή, προσανατολίζεται σε ένα νέο, αν θέλετε, καθεστώς, σε μια νέα λειτουργία η οποία να εντάξει εν ολίγης και περιληπτικά, γιατί δεν το έχουμε αναλυτικά αυτό, τους οργανισμούς αυτούς αν θέλετε, σε έναν κεντρικό οργανισμό που ασχολείται με τη διαχείριση υδάτων, και μάλιστα ότι αυτό θα ξεκινήσει πιλωτικά στην περιφέρεια Θεσσαλίας λόγω και των προβλημάτων που προέκυψαν μετά από την πρόσφατη καταστροφή. Ναι. Αυτή η συζήτηση λοιπόν, θέλω να ξέρετε ότι στην ουσία επαναλήφθηκε έστω και μερικώς την προηγούμενη μόλις Κυριακή στη Food Expo, όπου σε μια ημερίδα, ένα session που διοργάνωσε η Περιφέρεια Δυτικής Ελλάδας, ήταν από τους ομιλητές, εκτός από τους προέδρους των επιμελητήριων και μου προσωπικά, και ο ίδιος ο κ. Αβγενάκης, ο οποίος είπε ότι ήδη έχουν ξεκινήσει να δουλεύουν την περίπτωση της Θεσσαλίας. Του μετέφερα λοιπόν στη συζήτηση αυτή την θέληση τη δική μου, αλλά κυρίως του Περιφερειάρχη Δυτικής Ελλάδας, η δεύτερη περιφέρεια να είναι η Περιφέρεια Δυτικής Ελλάδας, εξηγώντας του ότι το ζήτημα είναι πολύ σοβαρό και ότι βεβαίως ταυτόχρονα και εμείς έχουμε τη διάθεση να δουλέψουμε πάνω σε αυτό το σύστημα, έτσι ώστε να ξεφύγουμε από αυτή τη δυσμενή κατάσταση που υπάρχει σήμερα. Θα υπάρχει ένας κεντρικός φορέας που θα διαχειρίζεται όλα τα ζητήματα των υδάτων σε κάθε περιφέρεια, κύριε Φίλια, το ερμηνεύω σωστά? Κεντρικός αν έχουμε καταλάβει καλά, πανελλήνιος φορέας, ο οποίος θα έχει την ευθύνη της διαχείρισης των υδάτων. Περισσότερη εξειδίκευση, να ξέρετε ότι δεν έχουμε αυτή τη στιγμή. Ναι. Δεν έχουμε αυτή τη στιγμή. Ναι. Όμως είναι μια ευκαιρία, πιστεύω, ναι, σε ένα νέο σχεδιασμό, αν τελικά αυτός προχωρήσει όπως ο ίδιος ο Υπουργός μας προσπάθησε να μας περιγράψει, αλλά όχι να μας αναλύσει, γι' αυτό και βλέπετε ότι είμαι φιδωλός και δεν μπορώ να σας δώσω περισσότερες πληροφορίες. Ίσως είναι η ενδεδειγμένη λύση για να ξεφύγουμε από ζητήματα που αφορούν το παρελθόν, το οποίο παρελθόν δεν μας τιμά ιδιαίτερα γενικότερα για το ζήτημα. Ναι.
Και βέβαια δεν είναι και εύκολα ανατρέψιμη η κατάσταση όπως είναι σήμερα. Ναι. Ειδικά στην περίπτωση που δεν υλοποιηθεί και η ενεργειακή κοινότητα για την οποία αναφερθήκαμε στο πρώτο μέρος της εκπομπής, και το λέω αυτό γιατί η ενεργειακή κοινότητα θα μειώσει το κόστος λειτουργίας των ΤΟΕ προκειμένου να ρυθμίσουν και τα χρέη που έχουν από τα προηγούμενα. Μπορώ να προσθέσω και σε αυτό, αν θέλετε, δύο πινελιές, ας πούμε. Ναι. Ξέρετε ότι, αν έχω το χρόνο, δεν... Ναι. Ξέρετε ότι όσον αφορά τις ενεργειακές κοινότητες, πρόκειται για μια πρωτοβουλία που πρώτος πανελλαδικά και σε υλοποίηση δικής του, αν θέλετε, ιδέας και επιθυμίας, ο Περιφερειάρχης μας, ο Νεκτάριος Βαρμάκης, ξεκίνησε εδώ και αρκετά 2 χρόνια περίπου, ίσως και παραπάνω, τη διεργασία αυτή. Και μάλιστα έχουμε φτάσει στο σημείο όπου να είμαστε έτοιμοι πλέον, να έχουμε ξεπεράσει τα δύσκολα προβλήματα που αφορούν το σχεδιασμό και το καθεξής και να απομένει πλέον στην ουσία μόνο το πράσινο φως από την ΔΔΕ για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε στην υλοποίηση του έργου. Ναι. Από εκεί πέρα όμως η κεντρική κυβέρνηση, ο ίδιος ο Πρωθυπουργός, παρακολουθώντας την ιδέα αυτή, το έργο αυτό, τη σύλληψη αυτή, υιοθέτησε, και αυτό είναι ιδιαίτερα σημαντικό και τιμητικό και για τον ίδιο τον Περιφερειάρχη το έργο αυτό, και ανέλαβε την πρωτοβουλία, τουλάχιστον αυτές είναι οι πληροφορίες μας και γι' αυτό αυτή τη στιγμή υπάρχει μια στασιμότητα, αυτό να το υλοποιήσει σε κεντρικό σχεδιασμό η ίδια η κυβέρνηση. Ελπίζουμε, εμάς δεν μας ενδιαφέρει ποιος θα το φτιάξει, εμείς θέλουμε να το φτιάξουμε για τη δικιά μας περιοχή, εμάς μας ενδιαφέρει όμως να γίνει, γιατί το ενεργειακό κόστος, το υψηλό ενεργειακό κόστος που εν μέρη δόθηκε μια μικρή ανάσα με αυτές τις δόσεις οι οποίες ο ίδιος ο Πρωθυπουργός ανακοίνωσε τις προηγούμενες ημέρες, αλλά δεν λύνει το πρόβλημα. Το ενεργειακό κόστος λοιπόν είναι βασικά το κυριότερο πρόβλημα της οικονομικής δυσχέρειας που αυτή τη στιγμή αντιμετωπίζουμε το ΕΒ. Κύριε Φίλια, νομίζω θα θέλατε να σας απευθύνω και από μια ερώτηση πρόεδρε των ΤΟΕΒ πριν κλείσουμε τη σύνδεσή μας. Ναι, βεβαίως, δεν έχω πρόβλημα. Ο κύριος Γιαννέλος, ο πρόεδρος από το ΤΟΕΒ Παμφίας, από την περιοχή της Μακρινίας. Καλησπέρα και στους δύο πρώτα. Καλησπέρα σας κύριε Φίλια, καλησπέρα σας. Κύριε Φίλια, μιλήσατε για την διαχείριση, αν κατάλαβα καλά, μιας κεντρικής διεύθυνσης υπό του Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης Υδάτων των Υδάτων. Καλά κατάλαβα κάτι τέτοιο? Αυτό που γνωρίζω, σας λέω δεν μπορώ να το εξειδικεύσω, ο κύριος Αζγενάκης μας είπε ότι ο κύριος Σκυλακάκης, και το επανέλαβε και προχτές, προχωράει στη δημιουργία ενός ενιαίου φορέα που θα έχει, αν θέλετε, τον πλήρη έλεγχο της διαχείρισης των υδάτων. Ο τρόπος της εφαρμογής και το πώς θα γίνει αυτό, πραγματικά δεν είμαι σε θέση να ξέρω αυτή τη στιγμή εγώ. Θα ήθελα να σας ενημερώσω ότι εμείς και ο οργανισμός το ΕΒ Παμφίας για πρώτη φορά ενδέχεται φέτος να μην ποτίσουμε. Και ο λόγος είναι απλός, ότι η στάθμη της λίμνης Τριχονίδας έχει πέσει πάρα πολύ. Λόγω ξηρασίας. Λόγω ανομβρίας. Ναι. Το θέμα αυτό το είχαμε επαναφέρει το 2020 και συνεχίζουμε μέχρι και τώρα, γιατί ζητάμε να υπάρξει μια σωστή διαχείριση των υδάτων της Τριχονίδας, διότι το νερό φεύγει και πάει στη θάλασσα χωρίς να το αποταμιεύουμε. Να καταλάβετε ότι το Γενάρη στείλαμε μια επιστολή στο ΓΟΕΒ, το οποίο μας απάντησε και απάντησε και στην περιφέρεια, και τους κρούαμε τον κόδωνα του κινδύνου για την αρδευτική περίοδο που αρχίζει, ότι η στάθμη είχε φτάσει εκεί που ήταν τους καλοκαιρινούς μήνες, δηλαδή το Γενάρη του 24. Και αυτό που ζητάμε εδώ και 4 χρόνια είναι επιτέλους τα θυροφράγματα να λειτουργήσουν, για να μπορεί να υπάρξει σωστή διαχείριση των νερών της Τριχονίδας και της Λυσιμαχίας συγχρόνως. Αυτή τη στιγμή, δεν ξέρω αν το γνωρίζετε, υπάρχουν και επιστολές στην περιφέρεια από το 2009 και μετά και πριν, και ερωτήσεις στη Βουλή, ότι μιλούν για αυτό το φαινόμενο που συμβαίνει εκεί κάτω, ότι υπάρχει ένας παρακαμπτήριος, να καταλάβετε, άβλακας, ο οποίος παρακάμπτει τα θυροφράγματα αυτά που δεν λειτουργούν πλέον, είναι
υπάρχει μια πλήρης καταστροφή και όλα τα νερά από την Τριχονίδα διοχετεύονται στη Λυσιμαχία, που και εκεί δεν δουλεύουν τα θηροφράγματα, και από εκεί μέσω του Δημίκου φτάνουν στον Αχελό και από τον Αχελό κάτω στη θάλασσα. Και να καταλάβετε. Υπάρχει θέμα διαχείρισης των υδάτων. Σοβαρό, πολύ σοβαρό. Κύριε Φίλια, έχετε να απαντήσετε κάτι σε αυτό? Κοιτάξτε, γνωρίζω για το θέμα και είναι περίπου όπως ακριβώς υπόθηκε νωρίτερα. Είναι ένα ζήτημα το οποίο αντιμετωπίζεται από πλευράς ΓΟΕΒ και εποπτεύεται από τον αρμόδιο περιφερειάρχη του έργων, τον κύριο Βασίλη Γιαννόπουλο. Οπότε δεν μπορώ να γνωρίζω αυτή τη στιγμή. Ξέρω ότι δουλεύουν πάνω σε αυτό το θέμα, αλλά δεν μπορώ να σας εξειδικεύσω συγκεκριμένα στο τι ακριβώς πρόκειται να γίνει, γιατί δεν είναι δική μου αρμοδιότητα να έχω ασχοληθεί πρόσφατα. Ξέρω όμως ότι υπάρχει σημαντικό πρόβλημα. Ξέρω ότι πριν από λίγες ημέρες μια μελέτη η οποία έχει γίνει σε συνεργασία με Πανεπιστημιακό Ίδρυμα έχει παραδοθεί και έχει τελειώσει. Από εκεί πέρα θεωρώ ότι η αρμόδια τεχνική υπηρεσία και κυρίως η τεχνική υπηρεσία Τελοκαρνανίας για το συγκεκριμένο θέμα έχει κάνει τις απαραίτητες ενέργειες προκειμένου να μην έχουμε σοβαρό πρόβλημα. Παρ' όλα αυτά όμως νομίζω ότι το είπα και εγώ στην αρχή. Εκτός από όλα τα άλλα προβλήματα που έχουμε να αντιμετωπίσουμε, θα είναι μια ιδιαίτερα δύσκολη χρονιά, γιατί ακριβώς το ίδιο πρόβλημα αντιμετωπίζει και η Ηλία με το φράγμα του Ποινιού. Κύριε Καραδήμα, και μια ερώτηση από τον κύριο Καραδήμα, τον πρώτο του ΕΒ Μεσολογίου, και να κλείσουμε τη σύνδεση. Κύριε Αντιπεριφέρειαρχα, έχετε εικόνα ότι χθες κατατέθηκε μια τροπολογία του Υπουργείου Ενέργειας? Δεν σας άκουσα, με συγχωρείτε. Έχετε γνώση μιας τροπολογίας που κατατέθηκε χθες το βράδυ από το Υπουργείο Ενέργειας σχετικά με μέτρα ενεργειακού κόστους στον πρωτογενή τομέα, στο νομοσχέδιο του Υπουργείου Δικαιοσύνης? Το λέω αυτό γιατί εκεί καθορίζει την τιμή μονάδος ηλεκτρικής ενέργειας 0,11 λεπτά και ρυθμίζει τις παλιές οφειλές. Τα νούμερα αυτά, αν τελικά ψηφιστεί η τροπολογία ως έχει, είναι άλλο Απόλλωνας και άλλο αυτό, δεν το ξέρουμε ακόμη. Κανένας από τους οργανισμούς που έχει ληξιπρόθεσμες οφειλές θα μπορεί να ανταποκριθεί τις υποχρεώσεις του. Ευχαριστώ πολύ. Ναι, η συγκεκριμένη τροπολογία φυσικά δεν την γνωρίζω. Ξέρω όμως ότι το πρώτο πρόβλημα το οποίο άκουσα και στην Αχαΐα και κυρίως στην Ηλία και στην Τελοκαρνανία ήταν το ζήτημα το ενεργειακό. Το υψηλό κόστος του ρεύματος και κυρίως μάλιστα και τις οφειλές οι οποίες έχουν συσσωρευτεί, και για αυτές μίλησα νωρίτερα και είπα ότι ενδεχομένως η λύση η οποία δόθηκε από τον Πρωθυπουργό σε σχέση με τις διευκολύνσεις να δώσει μια μικρή ανάσα. Μιλάω για μικρή ανάσα. Από εκεί και πέρα δεν ξέρω αν είσαστε παρόντες στην συνάντηση με το ΕΒ, το είπα και στις 3 περιφερειακές ενότητες. Μίλησα δηλαδή για χρεώσεις οι οποίες έχουν γίνει στο παρελθόν και έχουν αποδειχθεί σε συγκεκριμένες περιπτώσεις στο ΕΒ και της περιφερειάς μας, οι οποίες είναι πολύ μεγαλύτερες από τις πραγματικές. Εδώ υπάρχει ένα ζήτημα το οποίο η περιφέρεια της Ελλάδας είναι στη διάθεση να βοηθήσει τους οργανισμούς να μπορέσουμε να ελέγξουμε την πιθανότητα να έχει συμβεί και σε άλλους οργανισμούς αυτό, προκειμένου να αμφισβητηθούν αν θέλετε τα παλιά χρέη. Όσον αφορά για τις χρεώσεις όπως αυτές αναφέρονται στο συγκεκριμένο νομοσχέδιο, είναι κάτι για το οποίο δεν έχω ενημερωθεί και δεν μπορώ να πάρω θέση. Σας ευχαριστώ πολύ κύριε Φίλια για την παρέμβαση σας στην εκπομπή. Να είστε καλά. Καλό βράδυ. Καλά, και εγώ ευχαριστώ πολύ. Επιστροφή και πάλι στη συζήτησή μας στο στούντιο. Πηγαίνοντας προς το τέλος της εκπομπής, εξαντλήσαμε νομίζω και το θέμα των υποδομών, των συντηρήσεων, τα προβλήματα που υπάρχουν. Ακούσαμε τον κύριο Φίλια. Δεν ξέρω αν θέλετε να κάνετε κάποιο σχόλιο για αυτό που είπε, ότι υπάρχει πρόθεση από την κυβέρνηση να πάμε σε έναν φορέα που θα διαχειρίζεται κεντρικά όλα τα θέματα των υδάτων σε όλη τη χώρα. Να το δούμε πρώτα και μετά θα καταθέσουμε τις απόψεις. Να το δούμε. Ναι.
Θα γίνει στη Θεσσαλία, και μετά όπου αλλού θα γίνει. Ναι, πάντως ο κύριος Φίλιας είπε ότι προθυμοποιήθηκε μάλλον, εκφράζοντας έτσι και την πολιτική βούληση της περιφέρειας, αυτό να εφαρμοστεί και στην περιφέρεια Δυτικής Ελλάδας. Να το δούμε πώς θα γίνει και τα λοιπά. Ναι. Κύριε Γιαννέλο. Εντάξει, είναι προς σωστή κατεύθυνση. Ναι. Αλλά πρέπει να επιταχύνουμε λίγο τα πράγματα. Ναι. Διότι χάνουμε πολύτιμο χρόνο, ναι, έδαφος, ναι, και τα προβλήματα διωγγώνονται. Ναι. Όσον αφορά το θέμα της Τριχονίδας, ναι, δεν είναι τώρα χρειαζόμαστε χρόνο για ανάλυση για αυτό το θέμα. Θα πρέπει αυτό το πράγμα να επιταχυνθεί. Ναι. Διότι το κακό είναι μεγάλο που έχει γίνει. Και δεν είναι μόνο το αρδευτικό ζήτημα. Είναι όσον έχει αφορά και το περιβάλλον, το φυσικό περιβάλλον. Δηλαδή είναι ένας υδροβιότυπος. Ναι. Η κατάσταση, να φανταστείτε αυτή τη στιγμή που σας μιλώ, αν έχετε ένας αγρότης έχει ένα κτήμα 5 στρέμματα, αυτή τη στιγμή το χωράφι του έχει γίνει 10. Ναι. Άρα λοιπόν η πτώση της στάθμης είναι σημαντικό θέμα. Και αυτό θα πρέπει να το δούμε λίγο πιο έντονα, πιο γρήγορα και να το αντιμετωπίσουμε. Γιατί δεν είναι τίποτα, τα θηροφράγματα είναι. Αυτό πρέπει να γίνει. Τα θηροφράγματα, ξέρετε όπως γνωρίζετε, έχουν γίνει από τις αρχές του 80, τις δεκαετίες του 80. Εγκαταλείφθηκαν μετά και 20 χρόνια, 25, υπάρχει η σημερινή κατάσταση. Αυτό δεν είναι ένα σημερινό φαινόμενο. Και η διοίκηση Κατσιφάρα το γνώριζε το θέμα αυτό, αλλά και πάλι δεν έγινε κάτι. Ας ελπίσουμε τώρα ο κύριος Φαρμάκης να αντιμετωπίσει αυτό το ζήτημα, γιατί υπάρχει θέμα σοβαρό στην Τριχονίδα. Γιατί το ίδιο θέμα θα επικρατήσει και στη Λυσιμαχία, να ξέρετε. Γιατί η Τριχονίδα τροφοδοτεί τη Λυσιμαχία. Και αν η Τριχονίδα δεν έχει να τροφοδοτήσει, δεν θα έχει και η Λυσιμαχία. Και ακόμα πιο κάτω. Ναι. Δεν θα έχει νερό κάτω πεδιάδα. Ναι. Αυτό ακριβώς. Αυτό ήθελα να πω. Τώρα κατά τα άλλα. Εμείς σας ευχαριστήσουμε. Και εμείς ευχαριστούμε πολύ. Νομίζω ότι αναδείχθηκαν αρκετά ζητήματα σε ό,τι αφορά την λειτουργία και τα προβλήματα στους τοπικούς οργανισμούς εγκαίων βελτιώσεων. Με σημαντικότερο θέμα, για ακόμη μια φορά να το επαναλάβω, τις ενεργειακές κοινότητες. Είχαμε την ευκαιρία να συνομιλήσουμε με τον αρμόδιο αντιπεριφερειάρχη και αναμένουμε, εσείς κυρίως αναμένετε, το νομοσχέδιο από την κυβέρνηση, το τι ακριβώς θα περιλαμβάνει, αν και εκφράσατε σοβαρές επιφυλάξεις για το πώς ξεκίνησε το σχέδιο με την ενεργειακή κοινότητα και πώς πάει να εξελιχθεί. Σωστά τα λέω? Ευχαριστώ. Πολύ σωστά τα λέτε. Ευχαριστούμε πολύ, είπαμε και πάλι, για την πρόσκληση. Ελπίζουμε... Ευχαριστούμε που αναδείξαμε τα προβλήματά μας. Ναι. Είναι σοβαρά ζητήματα. Θα πω και το τελευταίο, έχω αποστάσει να έρχομαι εδώ και να λέμε τα ίδια πράγματα. Ελπίζω την επόμενη φορά να έχει λυθεί κάτι έστω από αυτά που συζητήσαμε σήμερα. Και να μην επαναλαμβανόμαστε, γιατί στο τέλος θα καταντήσουμε και γραφική για τον κόσμο. Γιατί ο κόσμος τελειώνει η υπομονή του. Ευχαριστώ τον κύριο Κώστα Καραδήμα, πρόεδρος του ΤΟΕΒ Μεσολογγίου, και τον κύριο Επαμεινώντα Γιαννέλο, πρόεδρος του ΤΟΕΒ Παμφίας. Ευχαριστούμε και εσάς που μας παρακολουθήσατε. Καλό βράδυ σε όλες και σε όλους.